Την άνοιξη του 1907, ένας 18χρονος νεαρός έφτασε στη Βιέννη με έναν φάκελο με υδατοχρώματα κάτω από το χέρι του και με την πεποίθηση ότι η Ακαδημία Καλών Τεχνών θα τον δεχόταν. Ονομαζόταν Άντολφ Χίτλερ. Γεννήθηκε στις 20 Απριλίου 1889 στο Μπράουναου Αμίν, μια μικρή αυστριακή πόλη στα σύνορα με τη Βαβαρία, γιος του Άλις Χίτλερ, τελωνιακού υπαλλήλου αυστηρού και αυταρχικού χαρακτήρα, και της Κλάρα Πέλτζλ, την οποία ο Άντολφ λάτρευε με μια ένταση που οι μετέπειτα ψυχολόγοι περιέγραψαν ως τον μόνο πραγματικά βαθύ συναισθηματικό δεσμό της ζωής του. Η Κλάρα πέθανε από καρκίνο του μαστού στις 21 Δεκεμβρίου 1907, μόλις λίγους μήνες αφότου ο Άντολφ είχε φτάσει στη Βιέννη. Ο γιατρός που την παρακολούθησε τις τελευταίες εβδομάδες της, ο Εδουάρντ Μπλοχ, ήταν Εβραίος. Ο Μπλοχ θυμήθηκε στα απομνημονεύματά του, που έγραψε δεκαετίες αργότερα στην Αμερικανική εξορία, ότι ο Χίτλερ τον αντιμετώπιζε πάντα με ευγνωμοσύνη και σεβασμό. Το 1938, μετά την Άνσλους, ο Μπλοχ έλαβε ασυνήθιστη προστασία από την Γκεστάπο, η οποία του επέτρεψε να μεταναστεύσει με ασφάλεια. Όσοι προσπάθησαν να εξηγήσουν τον αντισημιτισμό του Χίτλερ ως αποτέλεσμα αυτής της ιατρικής σχέσης, αντιμετωπίζουν αυτήν την άβολη λεπτομέρεια. Η πρώτη απόρριψη από την Ακαδημία Καλών Τεχνών έγινε τον Οκτώβριο του 1907. Η Επιτροπή Εισαγωγής εξέτασε τα σχέδια του Χίτλερ και εξέδωσε την απόφασή της. Ο υποψήφιος δεν είχε επαρκές ταλέντο για τη ζωγραφική, αν και τα αρχιτεκτονικά του έργα έδειχναν κάποια ικανότητα. Του συνέστησαν να σκεφτεί να σπουδάσει αρχιτεκτονική. Ο Χίτλερ δεν είχε το απαιτούμενο απολυτήριο λυκείου για να εγγραφεί στη Σχολή Αρχιτεκτονικής. Επανήλθε στην Ακαδημία το 1908. Αυτή τη φορά ούτε καν έφτασε στη φάση της εξέτασης. Η Επιτροπή απέρριψε τον φάκελό του στην προκαταρκτική επιλογή. Αυτές οι δύο απορρίψεις έχουν αναλυθεί από ιστορικούς και ψυχολόγους για δεκαετίες ως πιθανός παράγοντας στην ανάπτυξη της δυσαρέσκειάς του. Ο Ιαν Κέρσοου, στη βιογραφία του Χίτλερ, 1889 έως 1936 Χούμπρις, καταλήγει στο συμπέρασμα ότι η σύνδεση είναι πραγματική, αλλά ανεπαρκής ως εξήγηση. Ο αντισημιτισμός του Χίτλερ είχε ιδεολογικές ρίζες που υπερβαίνουν οποιαδήποτε προσωπική απογοήτευση. Μετά τη δεύτερη απόρριψη, ο Χίτλερ εξαφανίστηκε από την κοινωνική ζωή που είχε μέχρι τότε. Δεν επέστρεψε στο Λίντς, όπου η οικογένειά του τον περίμενε. Έμεινε στη Βιέννη. Αρχικά ζούσε από τις αποταμιεύσεις της πατρικής κληρονομιάς και από μια μηνιαία σύνταξη ορφανού. Όταν αυτά τα μέσα εξαντλήθηκαν, μετακόμισε σε ανδρικά ξενώνες στην περιοχή Μέιντλινγκ, στο νότιο τμήμα της πόλης, όπου με 50 χέλερ την ημέρα, λιγότερο από την τιμή ενός καφέ, έπαιρνε ένα κρεβάτι σε κοινό υπνοδωμάτιο με άλλους άνδρες χωρίς πόρους. Ήταν μια ζωή στα όρια, ανάμεσα στη δυστυχία και την επιβίωση. Εκεί πουλούσε καρτ ποστάλ ζωγραφισμένες με κτίρια της Βιέννης σε τουρίστες και εμπόρους, χρησιμοποιώντας έναν συγκάτοικο, τον Ράινχολντ Χάνης, ως εμπορικό μεσάζοντα. Η σχέση τελείωσε άσχημα. Ο Χίτλερ κατηγόρησε τον Χάνης ότι κράτησε μέρος των εσόδων, τον κατήγγειλε στην αστυνομία και τον φυλάκισε για λίγο. Ήταν το 1910. Ο Χίτλερ ήταν 21 ετών και ζούσε στη φτώχεια, αλλά ήδη έδειχνε την τάση να βλέπει συνωμοσίες και προδοσίες σε κάθε προσωπικό εμπόδιο. Η Βιέννη εκείνη την εποχή ήταν μια πόλη που αψηφούσε κάθε απλή περιγραφή. Με 2 εκατομμύρια κατοίκους ήταν η 5η πολυπληθέστερη πόλη της Ευρώπης και η πρωτεύουσα μιας αυτοκρατορίας που κυβερνούσε 16 γλώσσες και δεκάδες εθνοτικές ομάδες. Ήταν το σπίτι του Σίγμουντ Φρόιντ, που το 1900 δημοσίευσε η ερμηνεία των ονείρων από το ιατρείο του στην Μπεργκάσε 19. Ήταν το σπίτι του Λούντβιχ Βίτγενστάιν, του Γκούσταφ Κλίμπτ, του Έγκον Σίλε και του Άρνολντ Σένμπεργκ, του οποίου η δωδεκαφωνική μουσική σκανδάλιζε το συντηρητικό κοινό των κεντρικών καφέ. Ήταν επίσης το σπίτι μιας παρακμάζουσας μεσαίας τάξης που απειλούνταν από τη βιομηχανοποίηση, τη μαζική μετανάστευση από τα ανατολικά της αυτοκρατορίας και την άνοδο νέων ελίτ. Αυτή η μεσαία τάξη που είχε χάσει τις οικονομικές της βεβαιότητες, αλλά διατηρούσε μια πολιτιστική ταυτότητα,
που θεωρούσε ανώτερη από εκείνη των πρόσφατων μεταναστών ήταν το τέλειο έδαφος για τον αντισημιτικό λαϊκισμό. Το 1907 η Βιέννη είχε μια εβραϊκή κοινότητα περίπου 175.000 ατόμων, το 8,6% του συνολικού πληθυσμού της πόλης. Αυτή η κοινότητα ήταν εξαιρετικά ορατή στην πνευματική, εμπορική και επαγγελματική ζωή της πρωτεύουσας. Οι Βιενέζοι Εβραίοι ήταν υπερμεταστατικοί στην ιατρική, τη νομική, τη δημοσιογραφία, τις τράπεζες και τις τέχνες. Περίπου το 60% των γιατρών της πόλης ήταν Εβραίοι. Σχεδόν το 50% των δικηγόρων ήταν Εβραίοι. Στον τύπο, εφημερίδες όπως η Neue Freie Presse, η πιο επιδραστική καθημερινή εφημερίδα της Αυστρίας, κατευθύνονταν και γράφονταν κυρίως από Εβραίους δημοσιογράφους. Για έναν νέο αποτυχημένο καλλιτέχνη που θεωρούσε κάθε επιτυχημένο Εβραίο απόδειξη αθέμητου ανταγωνισμού, αυτή η ορατότητα ήταν ενοχλητική. Για τον αναδυόμενο αντισημίτη ήταν επιβεβαίωση. Ο Καρλ Λούγκερ, δήμαρχος της Βιέννης από το 1897, ήταν ο πρώτος πολιτικός που ο Χίτλερ παρακολουθούσε από κοντά και θαυμαζόταν ανοιχτά. Ο Λούγκερ είχε χτίσει την πολιτική του καριέρα πάνω σε έναν συνδυασμό αστικού λαϊκισμού, κοινωνικού καθολικισμού και εργαλειακού αντισημιτισμού. Ήταν λαμπρός και χαρισματικός. Είχε εξυγχρονίσει την υποδομή της Βιέννης, κρατικοποίησε το αέριο, το ηλεκτρικό ρεύμα και τα τραμ και ταυτόχρονα εκφωνούσε λόγους που περιέγραφαν τους Εβραίους ως παράσιτα της βιενέζικης οικονομίας. Το αξιοσημείωτο για τον Λούγκερ που ο Χίτλερ παρατηρούσε προσεκτικά ήταν ότι ο αντισημιτισμός του ήταν επιλεκτικός και πρακτικός. Όταν ένας κριτικός επεσήμανε ότι σχετιζόταν με Εβραίους, απάντησε με μια φράση που έγινε διάσημη. «Εγώ αποφασίζω ποιος είναι Εβραίος». Για τον Χίτλερ, αυτή η φράση ενσάρκωνε ένα θεμελιώδες πολιτικό μάθημα. Ο αντισημιτισμός ήταν ένα εργαλείο και η εφαρμογή του μπορούσε να προσαρμοστεί ανάλογα με τις περιστάσεις. Ο Λούγκερ πέθανε τον Μάρτιο του 1910. Ο Χίτλερ παραβρέθηκε στην κηδεία του μέσα στο πλήθος. Ο Γκέοργ Ρίτερ φον Σένερερ, 1842 έως 1921, ήταν η δεύτερη μεγάλη πολιτική επιρροή που του προσέφερε η Βιέννη. Ο Σένερερ ήταν μέλος του Αυστριακού Κοινοβουλίου και ηγέτης του ριζοσπαστικού πανγερμανικού κινήματος, που απαιτούσε την ένταξη των γερμανόφωνων περιοχών της Αυστρο-Ουγγαρίας στη γερμανική αυτοκρατορία. Σε αντίθεση με τον Λούγκερ, του οποίου ο αντισημιτισμός ήταν στρατηγικός και συνδυαζόταν με τον καθολικισμό, ο Σένερερ ήταν καθαρός φιλετικός αντισημίτης, που επίσης επιτέθηκε στην Καθολική Εκκλησία λόγω του υπερεθνικού χαρακτήρα της και των δεσμών της με τη Ρώμη, που θεωρούσε ασύμβατους με τον γερμανικό εθνικισμό. Ο Σένερερ είχε καταδικαστεί το 1888 σε 4 μήνες φυλάκιση επειδή εισέβαλε με τους οπαδούς του στα γραφεία της φιλελεύθερης εφημερίδας Neues Wiener Tagblatt και επιτέθηκε στους υπαλλήλους επειδή η εφημερίδα είχε δημοσιεύσει ειδήσεις για τον θάνατο του Καίσαρα Βίλχελμ I πριν ανακοινωθεί επίσημα. Έχασε τον τίτλο ευγενίας του και τα πολιτικά του δικαιώματα για 5 χρόνια. Για τους οπαδούς του ήταν μάρτυρας. Για τον Χίτλερ ήταν μια φιγούρα που έδειξε ότι η ριζοσπαστικότητα χωρίς πολιτικό υπολογισμό οδηγεί σε αποτυχία, μάθημα που εσωτερήκευσε και αργότερα εφάρμοσε διαφορετικά. Αυτό που του προσέφερε η Βιέννη δεν ήταν μόνο πολιτικές ιδέες, του προσέφερε ένα οπτικό λεξιλόγιο αντισημιτισμού που απορρόφησε από τον λαϊκό πολιτισμό της πόλης. Περιοδικά περίπτωσης με φölkisch προσανατολισμό, ιδιαίτερα το Στάρα, που εκδίδονταν από το 1905 από τον πρώην μοναχό Georg Lanz von Liebenfels, συνδύαζαν τον αποκρυφισμό, τη γερμανική παγανιστική παράδοση και τον ρατσισμό σε έναν δημοφιλή εικονογραφημένο τύπο. Το Στάρα δημιούργησε φαντασιώσεις για την ανωτερότητα της αρείας φυλής, περιέγραφε τους Εβραίους και άλλες φυλές ως ανθρωπομόρφα θηρία, που απειλούσαν την καθαρότητα του βόρειου ανθρώπου και περιλάμβανε ψευδοεπιστημονικά μέσα για την ενίσχυση της αρείας φυλής μέσω αναπαραγωγικής επιλογής. Ο Χίτλερ ισχυρίστηκε στο Mein Kampf ότι διάβαζε τακτικά το Στάρα στη Βιέννη
και αναζήτησε προσωπικά τον Λαντς Φον Λίμπενφελς για να ζητήσει παλαιότερα τεύχη του περιοδικού. Οι ιστορικοί έχουν επιβεβαιώσει ότι η επίσκεψη πραγματοποιήθηκε πιθανώς το 1909 ή 1910. Ο Λαντς Φον Λίμπενφελς θυμήθηκε στα απομνημονεύματά του ότι ο Χίτλερ έφτασε στο γραφείο του ως ένας λεπτός, κακός ντυμένος νεαρός που μιλούσε με ένταση δυσανάλογη προς την εμφάνισή του. Τα πρωτόκολλα των σοφών της Σιών κυκλοφορούσαν στη Βιέννη εκείνη την περίοδο σε αυστριακές και γερμανικές εκδόσεις. Δεν υπάρχει άμεση απόδειξη ότι ο Χίτλερ τα διάβασε κατά τα βιενέζικα χρόνια του, αν και το περιεχόμενο του εγγράφου, η θεωρία μιας παγκόσμιας εβραϊκής συνωμοσίας που ελέγχει ταυτόχρονα τον καπιταλισμό και τον κομμουνισμό, ταυτίζεται ακριβώς με τα επιχειρήματα που ο Χίτλερ θα αναπτύξει στους πρώτους πολιτικούς του λόγους το 1919 και 1920. Είναι λογικό να υποθέσουμε ότι απορρόφησε αυτό το περιεχόμενο έμμεσα μέσω φυλαδίων, άρθρων και συζητήσεων που αποτελούσαν το αντισημιτικό οικοσύστημα της Βιέννης εκείνης της εποχής. Στο Mein Kampf, ο Χίτλερ περιέγραψε τη μετατροπή του σε αντισημίτη ως αποτέλεσμα μιας αργής, σχεδόν επιστημονικής διαδικασίας, παρατήρησης και λογικής. Αφηγείται τη φερόμενη στιγμή της αποκάλυψης. Είδε έναν άνδρα με σκούρο παλτό και κατσαρά μαλλιά στο κέντρο της Βιέννης και αναρωτήθηκε αν αυτό τον ήταν Γερμανός. Μελέτησε τη φυσιογνωμία του. Αγοράσε αντισημιτικά βιβλία. Σύγκρινε αυτές τις αναγνώσεις με τις καθημερινές του παρατηρήσεις. Και κατέληξε, σύμφωνα με την αφήγησή του, στο λογικό συμπέρασμα ότι οι Εβραίοι ήταν η αιτία όλων των κακών που έβλεπε στην πόλη. Οι ιστορικοί, με επικεφαλής την Μπριζίτ Χάμαν στο εκτενές έργο της Χίτλερς Βιν 1996, έχουν αποδομήσει αυτήν την αφήγηση με λεπτομερή τεκμηρίωση. Η Χάμαν απέδειξε ότι αρκετοί από τους συντρόφους του Χίτλερ στο ξενώνα του Μέιντλινγκ ήταν Εβραίοι, ότι ο Χίτλερ διατηρούσε ομαλές και χωρίς ένταση εμπορικές σχέσεις με Εβραίους εμπόρους τέχνης και ότι δεν υπάρχουν σύγχρονες αποδείξεις ότι εξέφραζε μιλιταριστικό αντισημιτισμό κατά τα βιενέζικα χρόνια του. Το συμπέρασμα της Χάμαν, που συμμερίζεται ο Κέρσοου, είναι ότι η αφήγηση του Mein Kampf κατασκευάστηκε εκ των υστέρων για να δώσει ιδεολογική συνοχή σε μια πιο σταδιακή και λιγότερο δραματική εξέλιξη. Ο αντισημιτισμός του Χίτλερ κατά τα βιενέζικα χρόνια ήταν πιθανότατα διάχυτος, απορροφημένος από το περιβάλλον, όχι ακόμη το κλειστό και αιμονικό σύστημα που ανέπτυξε μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Τον Μάιο του 1913, ο Χίτλερ εγκατέλειψε τη Βιέννη και μετακόμισε στο Μόναχο. Ο επίσημος λόγος ήταν η επιθυμία του να ζήσει σε γερμανικό έδαφος. Ο πρακτικός λόγος, όπως τεκμηριώνεται στα αυστριακά αρχεία, ήταν ότι προσπαθούσε να αποφύγει την υποχρεωτική στρατιωτική θητεία στον Αύστρο-Ουγγρικό στρατό, για τον οποίο είχε ηλικία στρατεύσιμου. Οι αυστριακές αρχές τον εντόπισαν στο Μόναχο και τον κάλεσαν σε ιατρική εξέταση στο Σάλτσμπουργκ τον Φεβρουάριο του 1914. Κατατάχθηκε ως ακατάλληλος για πολεμική ή βοηθητική υπηρεσία, λόγω σωματικής αδυναμίας. 4 μήνες αργότερα ξεκίνησε ο πόλεμος που θα καθόριζε τη ζωή του. Γερμανία πριν τον Χίτλερ, το εδάφος που ήδη ήταν μολυσμένο. Το 1871, όταν ο Ότο φον Μπίσμαρκ ενοποίησε τα γερμανικά κράτη υπό το στέμα του και η διαδικασία ένταξης ήταν εξαιρετικά γρήγορη. Στη δεκαετία του 1870 και του 1880, οι Γερμανοί Εβραίοι, που αποτελούσαν μόνο το 1,2% του συνολικού πληθυσμού της αυτοκρατορίας, ήταν υπερβολικά εκπροσωπημένοι σε σχέση με το δημογραφικό τους βάρος στην ιατρική, τη νομική, τις τράπεζες, το χονδρικό εμπόριο και τη δημοσιογραφία. Στο Βερολίνο, την πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας, στα τέλη του 19ου αιώνα περίπου το 12% των γιατρών και το 25% των δικηγόρων ήταν Εβραίοι. Τα πολυκαταστήματα που μετέτρεψαν το αστικό εμπόριο στη Γερμανία, Wertheim, Tietz, KaDeWe, ιδρύθηκαν και διοικούνταν από εβραϊκές οικογένειες. Αυτή η ορατότητα ερμηνεύτηκε από τμήματα της γερμανικής αστικής τάξης όχι ως το φυσικό αποτέλεσμα της νομικής χειραφέτησης, αλλά ως απόδειξη ύποπτης ικανότητας διείσδυσης. Η επιτυχία των Εβραίων, αντί να αναιρεί τα αντισημιτικά στερεότυπα,
τα τροφοδοτούσε με νέες φαινομενικές αποδείξεις. Καταστρέφοντας χιλιάδες μικρούς επενδυτές της γερμανικής μεσαίας τάξης. Οι Εβραίοι τραπεζίτες, που ήταν ορατοί στους χρηματοοικονομικούς κύκλους του Βερολίνου, κατηγορήθηκαν δυσανάλογα σε σχέση με τη συμμετοχή τους στην κερδοσκοπία. Ο ιστορικός Βέρνερ Γιόχμαν κατέγραψε στις μελέτες του για τον γερμανικό αντισημιτισμό εκείνης της περίοδου ότι η κρίση του 1873 δημιούργησε για πρώτη φορά μια πολιτική αγορά για τον οικονομικό αντισημιτισμό ανάμεσα σε τμήματα της μεσαίας τάξης που έως τότε ήταν αδιάφορα ή σχετικά ανεκτικά. Ο Άντολφ Στόκερ, καπελάνος της Αυλής και εξαιρετικά επιδραστικός λουθυρανός ιεροκήρυκας, ίδρυσε το 1878 το Christliche Soziale Partei, Χριστιανοκοινωνικό κόμμα, το πρώτο γερμανικό πολιτικό κόμμα που ενσωμάτωσε τον αντισημιτισμό ως κεντρικό στοιχείο του προγράμματός του. Ο Στόκερ επιτίθετο στους Εβραίους από τον Άμβονα και το κοινοβουλευτικό βήμα με επιχειρήματα που συνδύαζαν το θρησκευτικό με το οικονομικό. Οι Εβραίοι ήταν υπεύθυνοι για τον φιλελευθερισμό που κατέστρεφε τις παραδοσιακές γερμανικές κοινότητες, για τον χρηματοοικονομικό καπιταλισμό που εκμεταλλευόταν τους εργάτες και για τον μαρξισμό που απειλούσε την χριστιανική τάξη. Το κόμμα του ποτέ δεν πέτυχε πλειοψηφία, αλλά έφερε τον αντισημιτικό λόγο στο κέντρο της γερμανικής πολιτικής συζήτησης με μια νομιμότητα που ένας μοναχός στη γωνία ή ένας υπαίθριος φυλάδιος δεν θα μπορούσαν ποτέ να προσφέρουν. Ο Στόκερ έγινε δεκτός στα σαλόνια της προσικής αριστοκρατίας, κήρυξε ενώπιον του ίδιου του Καίσαρα Βίλχελμ I και ανεχόταν από τον Μπίσμαρκ ως ένα χρήσιμο εργαλείο για να κατευθύνει την κοινωνική δυσαρέσκεια προς στόχους που δεν απειλούσαν το κράτος. Ο Χάινριχ φον Τράιτσκι ήταν ο δεύτερος μεγάλος φορέας του γερμανικού ακαδημαϊκού αντισημιτισμού εκείνης της περίοδου. Ο Τράιτσκι ήταν καθηγητής ιστορίας στο Πανεπιστήμιο του Βερολίνου, μέλος του Reichstag και πιθανώς ο πιο επιδραστικός Γερμανός ιστορικός της γενιάς του. Το Νοέμβριο του 1879 δημοσίευσε στα Preußischen Jahrbüchern, τα προσικά ετήσια, το πιο φημισμένο ακαδημαϊκό περιοδικό της Γερμανίας, ένα άρθρο με τίτλο «Unsere Aussichten», οι προοπτικές μας, στο οποίο επινόησε τη φράση που θα γινόταν σύνθημα του γερμανικού αντισημιτισμού για δεκαετίες «Die Juden sind unser Unglück». Οι Εβραίοι είναι η συμφορά μας. Ο Τράιτσκι δεν ήταν ταραχοποιός σε ταβέρνα. Ήταν ένας σεβαστός διανοούμενος που έγραφε με αυστηρά ιστορική ανάλυση. Αυτό ήταν ακριβώς που έκανε επικίνδυνη την παρέμβασή του. Έδωσε στον αντισημιτισμό την όψη σοβαρής ακαδημαϊκής σκέψης. Τον έκανε παραπέμψιμο στα πανεπιστήμια και σεβαστός στους αστικούς κύκλους που θα περιφρονούσαν τη δημαγωγία του Στόκερ. Η φράση του Τράιτσκι είχε ιστορική πορεία που ο ίδιος δεν προέβλεψε. Δεκαετίες αργότερα, ο Γιούλιους Στρέιχερ τη χρησιμοποίησε ως μόνιμο επίγραμμα στις σελίδες του Der Stürmer. Όταν οι φύλακες της φυλακής της Νιρεμβέργης ερεύνησαν το κελί του Στρέιχερ πριν από την εκτέλεσή του, βρήκαν αντίγραφο των άρθρων του Τράιτσκι μεταξύ των αντικειμένων του υπογραμμισμένο. Η γραμμή από τον καθηγητή του Βερολίνου το 1879 έως την αντισημιτική εφημερίδα του 1934 δεν είναι μεταφορική, είναι τεκμηριωμένη. Η απάντηση της γερμανικής εβραϊκής κοινότητας στην αντισημιτική εκστρατεία του Τράιτσκι ηγήθηκε από τον ιστορικό Θεόδωρο Μόμσεν, επίσης καθηγητής στο Βερολίνο και βραβευμένο με Νόμπελ λογοτεχνίας το 1902. Ο Μόμσεν δημοσίευσε το 1880 μια άμεση απάντηση στον Τράιτσκι, υπερασπιζόμενος την πλήρη ένταξη των Εβραίων στην γερμανική κοινωνία και καταδικάζοντας τον αντισημιτισμό ως μια παράλογη κοινωνική ασθένεια. Η ανταλλαγή μεταξύ Τράιτσκι και Μόμσεν στις σελίδες των γερμανικών ακαδημαϊκών περιοδικών παρακολουθήθηκε στενά από όλη την πνευματική ελίτ της αυτοκρατορίας, αλλά η ιστορία θυμήθηκε περισσότερο τη φράση του Τράιτσκι παρά τα επιχειρήματα του Μόμσεν. Το μίσος είναι πιο αξέχαστο από τη λογική. Το 1880, ο συντηρητικός πολιτικός Μπέρνχαρντ Φέρστερ, κουνιάδος του Φρίντριχ Νίτσε, ο οποίος δημόσια απαρνήθηκε τον κουνιάδο του για τις ιδέες του, οργάνωσε την πρώτη μεγάλη αντισημιτική αίτηση της γερμανικής αυτοκρατορίας. Το έγγραφο, γνωστό ως Antisemiten Petition,
Απαιτούσε τον αποκλεισμό των Εβραίων από τα δημόσια αξιώματα, τον περιορισμό της εβραϊκής μετανάστευσης από την Ανατολική Ευρώπη και τον αποκλεισμό των Εβραίων από τη διδασκαλία. Συγκέντρωσε 265.000 υπογραφές σε λιγότερο από 2 χρόνια και υποβλήθηκε στον καγκελάριο Μπίσμαρκ, ο οποίος τον αγνόησε. Αλλά η άσκηση απέδειξε κάτι που ήξεραν οι οργανωτές. Ο αντισημιτισμός είχε επαρκή κοινωνική βάση για να γίνει εκλογική δύναμη. Οι εκλογές για το Reichstag το 1887 και το 1890 έδειξαν για πρώτη φορά αυτή τη δύναμη μετατρεπόμενη σε ψήφους. Πολλοί υποψήφοι που έκαναν τον αντισημιτισμό το κέντρο της εκστρατείας τους κέρδισαν έδρες. Το 1893 τα γερμανικά αντισημιτικά κόμματα, η Deutsche Soziale Partei του Max Liebermann von Sonnenberg, η Antisemitische Volkspartei του Otto Beckel και άλλες μικρότερες ομάδες, κέρδισαν συνολικά 16 έδρες στο Reichstag με περίπου 263.000 ψήφους. Ήταν ένα κλάσμα του Κοινοβουλίου, αλλά ένα κλάσμα που εκλέχτηκε σε πλατφόρμα φιλετικού μίσους στο Κοινοβούλιο της ισχυρότερης χώρας της Ηπειρωτικής Ευρώπης. Ο ιστορικός Ρίτσαρντ Ες Λέβι κατέγραψε στο «The Downfall of the Anti-Semitic Political Parties in Imperial Germany» 1975 ότι αυτά τα αντισημιτικά κόμματα κατέρευσαν εκλογικά την πρώτη δεκαετία του 20ου αιώνα, εν μέρει λόγω εσωτερικών διαφορών και εν μέρει επειδή οι ψηφοφόροι τους απορροφήθηκαν από τα παραδοσιακά συντηρητικά κόμματα που υιοθέτησαν αντισημιτική ρητορική χωρίς να την κάνουν αποκλειστικό θέμα τους. Η αποτυχία αυτών των κομμάτων ερμηνεύτηκε από μερικούς σύγχρονους ως απόδειξη ότι ο πολιτικός αντισημιτισμός είχε φτάσει το ανώτατο όριό του. Στην αναδρομή ήταν μόνο μία παύση. Η υπόθεση Ντρέιφους στη Γαλλία είχε άμεσο αντίκτυπο στη Γερμανία. Η δικαστική διαδικασία, οι διαδηλώσεις στους δρόμους του Παρισιού και ο διχασμός που προκάλεσε παρακολουθήθηκαν στενά από τον γερμανικό τύπο. Αυτό που οι Γερμανοί αντισημίτες είδαν στην υπόθεση Ντρέιφους δεν ήταν η αδικία μιας ψευδούς κατηγορίας, αλλά η επιβεβαίωση ότι οι Εβραίοι μπορούσαν να διεισδύσουν στον στρατό και το κράτος οποιασδήποτε χώρας, ακόμη και της Γαλλίας, της αρχαιότερης δημοκρατίας της Ηπειρωτικής Ευρώπης. Οι γερμανικές αντισημιτικές εφημερίδες, Deutsche Soziale Blätter, Staatsbürger Zeitung, Reichsbote, δημοσίευσαν αναλύσεις που παρουσίαζαν την υπόθεση ως απόδειξη της κρυφής ισχύως των Εβραίων. Ο γαλλικός αντισημιτισμός ήταν για αυτούς ένας καθησυχαστικός καθρέφτης. Δεν ήταν οι μόνοι που έβλεπαν τον κίνδυνο. Η μαζική μετανάστευση Εβραίων από την Ανατολική Ευρώπη ήταν ο τρίτος μεγάλος παράγοντας που τροφοδότησε τον γερμανικό αντισημιτισμό στην προ-Χίτλερ εποχή. Μεταξύ 1880 και 1914, οι τσαρικές διώξεις στη Ρωσική Αυτοκρατορία, τα πογκρόμ μετά τη δολοφονία του Τσάρου Αλέξανδρου Δεύτερου το 1881 και η εξαθλίωση του Pale of Settlement, η ζώνη αναγκαστικής εγκατάστασης όπου ζούσε η πλειονότητα των Ρώσων Εβραίων, όθησαν 2 έως 3 εκατομμύρια Εβραίους να μεταναστεύσουν δυτικά. Οι περισσότεροι προορίζονταν τελικά για τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά η Γερμανία ήταν χώρα διέλευσης και ενδιάμεσος προορισμός. Οι Ανατολικοί Εβραίοι, οι Ostjuden, ήταν οπτικά διαφορετικοί από τους αφομοιωμένους Γερμανούς Εβραίους. Ντύνονταν παραδοσιακά, μιλούσαν Γιντις και ακολουθούσαν ορθόδοξες μορφές θρησκευτικότητας που οι μεταρρυθμισμένοι Γερμανοί Εβραίοι δεν αναγνώριζαν πλέον ως δικές τους. Η άφιξή τους ήταν άβολη τόσο για τους μη Εβραίους Γερμανούς, όσο και για τους μεσαίας τάξης Γερμανούς Εβραίους, που φοβούνταν ότι η ορατότητα των νεοαφιχθέντων θα επιδεινώσει τον αντισημιτισμό που οι ίδιοι υπέφεραν. Η μορφή του Ostjud, του Ανατολικού Εβραίου, έγινε ο προτιμόμενος στόχος της γερμανικής αντισημιτικής προπαγάνδας. Ήταν ο αυθεντικός Εβραίος, μη αφομοιωμένος, φέροντας όλα τα χαρακτηριστικά που τα αντισημιτικά στερεότυπα απέδιδαν στη φυλή. Ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος διέκοψε, αλλά δεν εξάλειψε αυτή τη δυναμική. Η Judendzählung, η απογραφή των Εβραίων στον στρατό, που διατάχθηκε από το Ανώτατο Αρχηγείο τον Οκτώβριο του 1916, ήδη αναφερθήσα στο προηγούμενο κεφάλαιο, είχε καταστροφική επίδραση στο ηθικό των Γερμανών Εβραίων στρατιωτών που πολεμούσαν στο μέτωπο.
Ήταν η πρώτη φορά που ο γερμανικός στρατός διαχωρίζει τους δικούς του στρατιώτες με φιλετικά κριτήρια για να διερευνήσει αν εκπληρώνουν τις στρατιωτικές τους υποχρεώσεις. Το μέτρο επικύρωνε σιωπηρά την αντισημιτική κατηγορία ότι οι Εβραίοι απέφευγαν τη μάχη. Όταν τα αποτελέσματα απέδειξαν το αντίθετο, ταξινομήθηκαν και ποτέ δεν δημοσιεύτηκαν. Η ζημιά είχε ήδη γίνει. Αυτό που βρήκε ο Χίτλερ όταν έφτασε στο Μόναχο το 1913 και αργότερα όταν άρχισε την πολιτική του δραστηριότητα το 1919, δεν ήταν μια άδεια χώρα για να πιστεί από το μηδέν για τον αντισημιτισμό. Βρήκε μια χώρα όπου ο αντισημιτισμός είχε 40 χρόνια οργανωμένης πολιτικής ιστορίας, μια ακαδημαϊκή παράδοση που του έδινε διανοητική αξιοπιστία, έναν τύπο που το διέδιδε τακτικά και μια μεσαία τάξη που τον είχε απορροφήσει ως μέρος του κανονικού πολιτιστικού τοπίου. Η συνεισφορά του δεν ήταν να εφεύρει το μίσος, ήταν να το μετατρέψει από υπόβαθρο θορύβου σε κυβερνητικό πρόγραμμα. Η γέννηση του ναζίστικου κομμάτος, ο αντισημιτισμός ως πολιτικό πρόγραμμα. Στις 12 Σεπτεμβρίου 1919, ο Άντολφ Χίτλερ παρακολούθησε για πρώτη φορά μια συνεδρίαση του Deutsche Arbeiterpartei, DAP, Γερμανικό Εργατικό Κόμμα, στο πίσω δωμάτιο της Sterneckerbräu, μιας ζυθοποιίας στην παλιά πόλη του Μονάχου. Είχε φτάσει ως πράκτορας του τμήματος προπαγάνδας και πληροφοριών του 4ου τάγματος τυφεκιοφόρων της Βαβαρικής Reichswehr, σταλμένος για να παρακολουθεί ομάδες υπερδεξιών που είχαν πολλαπλασιαστεί στην πόλη μετά την καταστολή της Βαβαρικής Σοβιετικής Δημοκρατίας τον Μάιο εκείνης της χρονιάς. Το κόμμα που βρήκε είχε λιγότερα από 60 ενεργά μέλη, συνερχόταν σε πίσω δωμάτια ζυθοποιιών και δεν είχε ούτε δομή ούτε χρήματα. Ο Άντον Ντρέξλερ, ιδρυτής του κόμματος, ήταν σιδηροδρομικός τόρνερ στην επαγγελματική του ζωή, εθνικιστής εργατικής τάξης πεπισμένος ότι ο μαρξισμός και ο καπιταλισμός ήταν δύο πλευρές του ίδιου εβραϊκού νομίσματος. Δίπλα του, ο Ντίτριχ Έκαρτ ήταν η πνευματικά πιο ανεπτυγμένη μορφή στον αρχικό κύκλο, ποιητής, δραματουργός, συντάκτης της αντισημιτικής εβδομαδιαίας εφημερίδας Auf gut Deutsch, στα καλά γερμανικά, και άνθρωπος με σχέσεις με την μπουρζουαζία και την αριστοκρατία του Μονάχου. Ο Έκαρτ είχε μεταφράσει τα Per Gid του Ibsen στα γερμανικά, κάπνιζε όποιο τακτικά και είχε πιστεί χρόνια πριν ότι μια προνοητική μορφή θα μεταμόρφωνε τη Γερμανία. Όταν γνώρισε τον Χίτλερ, πίστεψε ότι είχε βρει αυτή τη μορφή. Ο Έκαρτ ήταν αυτός που οδήγησε τον Χίτλερ στα σαλόνια της βαβαρικής υψηλής κοινωνίας, του δίδαξε πώς να ντύνεται και να συμπεριφέρεται σε αυτά τα περιβάλλοντα και τον συνδέσε με τους χρηματοδότες που χρειαζόταν το κόμμα. Στον πρώτο τόμο του Mein Kampf, ο Χίτλερ αφιέρωσε το βιβλίο σε αυτόν με τα λόγια «Σε εκείνον τον άνθρωπο που αφιέρωσε τη ζωή του για να ξυπνήσει τον γερμανικό λαό». Αυτό που ανακάλυψε ο Χίτλερ τις πρώτες εβδομάδες δεν ήταν μόνο ένα κόμμα. Ανακάλυψε ότι είχε εξαιρετικό ταλέντο στη ρητορική. Ο πρώτος δημόσιος λόγος του έγινε στις 16 Οκτωβρίου 1919 στο Hofbräukeller του Μονάχου ενώπιον 111 ατόμων. Μίλησε για 30 λεπτά για τα αίτια της γερμανικής ήττας και την ευθύνη των Εβραίων. Στο τέλος, η αίθουσα τον καταχειροκρότησε. Στις μεταγενέστερες σημειώσεις του, ο Χίτλερ περιέγραψε αυτή τη στιγμή ως μια αποκάλυψη. Ήξερε ότι είχε βρει το κάλεσμά του. Οι αναφορές του στρατού για τις προπαγανδιστικές του δραστηριότητες περιγράφουν ήδη αυτή την περίοδο τον Χίτλερ ως ομιλητή μαζών με αξιοσημείωτη ικανότητα. Στις 24 Φεβρουαρίου 1920, στο Hofbräuhaus του Μονάχου, ενώπιον σχεδόν 2.000 ατόμων, ο Χίτλερ παρουσίασε το πρόγραμμα των 25 σημείων του κόμματος κατά τη διάρκεια της συνάντησης κατά την οποία το κόμμα πήρε το όνομα National Sozialistische Deutsche Arbeiterpartei, NSDAP. Η συνεδρίαση ήταν ταραχώδης. Οργανωμένες ομάδες ήταν έτοιμες να διακόψουν και οι επιθετικές ομάδες του κόμματος που βρίσκονταν ακόμη σε διαμόρφωση απάντησαν με σωματική βία. Ο Χίτλερ μίλησε για περισσότερες από 2 ώρες. Το πρόγραμμα που παρουσίασε ήταν σαφές στους αντισημιτικούς του στόχους. Το σημείο 4 όριζε ότι κανένας Εβραίος δεν μπορούσε να είναι Γερμανός πολίτης.
Το σημείο 5 τους κατηγοριοποιούσε ως ξένους υπαγόμενους στην νομοθεσία για τους αλλοδαπούς. Το σημείο 23 απαιτούσε να απαγορευτούν οι εβραϊκές εφημερίδες ή να υποβληθούν σε προληπτική λογοκρισία. Το σημείο 24 υπερασπιζόταν την θρησκευτική ελευθερία μόνο για όσους δεν απειλούσαν το γερμανικό πνεύμα, έναν όρο που αποκλείει ρητά τον Ιουδαϊσμό. Η συνεδρίαση ολοκληρώθηκε χωρίς σοβαρά περιστατικά. Ο Χίτλερ έφυγε πεπισμένος ότι ο συνδυασμός εθνικιστικής προπαγάνδας, αντισημιτισμού και υποσχέσεων κοινωνικής λύτρωσης ήταν μια βιώσιμη εκλογική φόρμουλα. Υπάρχει μια πτυχή της εσωτερικής λειτουργίας του ναζιστικού κόμματος στα πρώιμα χρόνια του που σπάνια αναφέρεται. Η σκόπιμη κατασκευή μιας παραθρησκευτικής λατρείας. Οι συνεδριάσεις του κόμματος δεν ήταν συμβατικές πολιτικές συγκεντρώσεις. Ήταν πράξεις σχεδιασμένες να παράγουν έντονες συλλογικές συναισθηματικές εμπειρίες. Τα λάβαρα, οι δάδες, οι στολές, οι ύμνοι, η τελετουργική σειρά εισόδων και εξόδων, οι σημαίες με τη σβάστικα, όλα υπολογισμένα για να δημιουργήσουν ένα αίσθημα ιερού ανήκειν που οι καθιερωμένες εκκλησίες δεν παρήχαν πλέον σε πολλούς εκοσμικευμένους αλλά πνευματικά πεινασμένους Γερμανούς. Ο Χίτλερ είχε παρατηρήσει αυτή τη διάσταση στην πολιτική της Βιέννης και την τελειοποίησε. Η συναισθηματική αρχιτεκτονική του ναζιστικού κινήματος ήταν αδιαχώριστη από το ιδεολογικό του περιεχόμενο. Ο Άλφρεντ Ρόζενμπεργκ έφτασε στο Μόναχο από το Ταλίν το 1918, διαφεύγοντας από τη Ρωσική Επανάσταση με τα πρωτόκολλα των σοφών της Σιών υπό το χέρι του. Εκπαιδευμένος ως αρχιτέκτονας, με αρκετή φιλοσοφική κατάρτιση για να κατασκευάσει ένα πιο εξελιγμένο ιδεολογικό σύστημα από εκείνο του Χίτλερ, έγινε ο αρχισυντάκτης της εφημερίδας του κόμματος, του Völkischer Beobachter, παρατηρητής του λαού, που αγοράστηκε από το NSDAP τον Δεκέμβριο του 1920 με κεφάλαια εν μέρη συνεισφερθέντα από τον Dietrich Eckart και τον Gottfried Fender. Το 1920, ο Ρόζενμπεργκ δημοσίευσε μια από τις πρώτες γερμανικές σχολιασμένες εκδόσεις των πρωτοκόλων, προσθέτοντας σημειώσεις που συνέδεαν το κείμενο με τα γεγονότα της Μπολσεβίκικης Επανάστασης. Για αυτόν, ο Λένιν και ο Τρότσκι ήταν η ζωντανή απόδειξη της συνωμοσίας που περιγράφεται στα πρωτόκολλα. Ο Χίτλερ διάβασε αυτές τις εκδόσεις. Οι αναφορές στα πρωτόκολλα στο Mein Kampf ακολουθούν στενά τις σημειώσεις του Ρόζενμπεργκ. Ο Ιούλιος Στράιχερ, δάσκαλος δημοτικού στην Ιρεμβέργη και ταβερνικός αντισημίτης ομιλητής, ίδρυσε την εβδομαδιαία εφημερίδα Der Stürmer τον Μάρτιο του 1923. Από την αρχή, η εφημερίδα υιοθέτησε ένα στυλ πρωτοφανές για τον γερμανικό πολιτικό τύπο, χονδροειδείς γελιογραφίες, κατηγορίες για σεξουαλικά εγκλήματα και αιματηρές κατηγορίες προσαρμοσμένες στον 20ο αιώνα. Ο Στράιχερ κατάλαβε ότι για να φτάσει σε κοινό με περιορισμένη εκπαίδευση έπρεπε να μιλήσει στο ένστικτο, όχι στη λογική. Οι γελιογραφίες του απεικόνιζαν τους Εβραίους με σκόπιμα αποκρουστικά χαρακτηριστικά συνδεδεμένα με αρουραίους, φίδια και παράσιτα. Η συνεχής επανάληψη αυτών των εικόνων επί χρόνια δημιούργησε στους τακτικούς αναγνώστες μια αντανακλαστική σύνδεση μεταξύ της λέξης Εβραίος και της ενστικτόδους αηδίας. Οι μεταγενέστεροι κοινωνικοί ψυχολόγοι θα το ονόμαζαν κλασική εξάρτηση εφαρμοσμένη στην πολιτική προπαγάνδα. Το 1923 ο Στράιχερ ενσωματώθηκε στο NSDAP και από τότε έγινε ένας από τους πιο πιστούς και ανιδιοτελείς οπαδούς του Χίτλερ. Ο Χέρμαν Γκέρινγκ, άσος της αεροπορίας του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου με 22 επιβεβαιωμένες αεροπορικές νίκες και κάτοχος του Pour le Mérite, της υψηλότερης γερμανικής στρατιωτικής διάκρισης, εντάχθηκε στο κόμμα τον Οκτώβριο του 1922. Ο Γκέρινγκ έφερε στο NSDAP κάτι που κανένα άλλο μέλος δεν είχε: πραγματική στρατιωτική αξιοπιστία, σχέσεις με τη βαβαρική αριστοκρατία και την ικανότητα να εξασφαλίσει χρηματοδότηση από βιομηχανικούς κύκλους της Νότιας Γερμανίας. Η Σουηδή σύζυγός του, Καρίν Φον Καντζόου, άνοιξε την οικογενειακή έπαυλη κοντά στο Μόναχο ως τόπο συναντήσεων, όπου ο Χίτλερ παρουσιάστηκε σε επιχειρηματίες και πολιτικούς που διαφορετικά δεν θα τον είχαν δεχτεί.
Ο Γκέρινγκ ήταν επίσης αυτός που οργάνωσε και εκπαίδευσε επίσημα τις SA, μετατρέποντάς τες από συμμορίες ζυθοποιείων σε παραστρατιωτική δύναμη με διοικητική δομή. Το πραξικόπημα της ζυθοποιίας και η ιδεολογική εδραίωση. Το απόγευμα της 8ης Νοεμβρίου 1923, το Bürgerbräukeller στο Μόναχο ήταν γεμάτο. Ο Γκούσταβ Φον Καρ, Γενικός Επίτροπος του κράτους της Βαβαρίας, εκφωνούσε ομιλία ενώπιον περίπου 3.000 παρευρισκομένων, μεταξύ των οποίων εξέχουσες προσωπικότητες της βαβαρικής πολιτικής και επιχειρηματικής ζωής. Στις 20:30, μια ομάδα οπλισμένων ανδρών εισέβαλε από τις πλαϊνές πόρτες. Ο Άντολφ Χίτλερ πήδηξε πάνω σε μια καρέκλα, πυροβόλησε προς το ταβάνι και ανακοίνωσε ότι η Εθνική Επανάσταση είχε ξεκινήσει. Κρατούσε ένα πιστόλι στο χέρι του και το πρόσωπό του εξέφραζε μια βεβαιότητα που, σύμφωνα με τους παρόντες μάρτυρες, ήταν σχεδόν υπνοτιστική. Τα όσα ακολούθησαν τις επόμενες ώρες αποκάλυψαν τόσο το θάρρος του Χίτλερ όσο και τα πραγματικά του όρια. Κατάφερε να πείσει τον Φον Καρ, τον στρατηγό Ότο Φον Λόσοφ και τον συνταγματάρχη Hans Ritter Φον Σάισερ, τους τρεις άνδρες με πραγματική εξουσία στη Βαβαρία, να δηλώσουν προφορικά την υποστήριξή τους στην Επανάσταση σε ένα πίσω δωμάτιο υπό την άμεση απειλή όπλου. Επίσης, πέτυχε να εμφανιστεί στο χώρο ο Έριχ Λούντενορφ, ο πιο θαυμασμένος ήρωας πολέμου της Γερμανίας, για να παρέχει ηθική υποστήριξη στο πραξικόπημα. Αλλά ενώ ο Χίτλερ διαχειριζόταν την κατάσταση στο εσωτερικό, ο Φον Καρ έστελνε κρυπτογραφημένα μηνύματα στο στρατόπεδο του Μονάχου, διατάσσοντας αντίσταση. Όταν ο Χίτλερ έφυγε από το κτίριο για να αντιμετωπίσει ένα πρόβλημα σε άλλο σημείο της πόλης, ο Λούντεντορφ, πιστεύοντας στην τιμή των στρατιωτικών, άφησε τον Φον Καρ να φύγει. Αυτό ήταν το μοιραίο λάθος της βραδιάς. Στην αυγή της 9ης Νοεμβρίου ήταν σαφές ότι το πραξικόπημα είχε αποτύχει πολιτικά. Το στρατιωτικό τμήμα του Μονάχου δεν είχε συμμετάσχει. Η κεντρική κυβέρνηση του Βερολίνου είχε κηρύξει κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Αλλά ο Χίτλερ και ο Λούντεντορφ αποφάσισαν να κάνουν μια τελευταία ρυψοκίνδυνη κίνηση, να πορευθούν προς το κέντρο της πόλης, προς το Βαβαρικό Υπουργείο Άμυνας, ελπίζοντας ότι η παρουσία του Λούντεντορφ θα παρέλυε τους στρατιώτες που θα αντιστέκονταν. Η στήλη, με αριθμό ατόμων μεταξύ 2.000 και 3.000, προχώρησε κατά μήκος της Residenzstraße προς την Feldherrnhalle, το μνημιακό λότζιο μπροστά στο οποίο υπήρχε φρουρά περίπου 100 βαβαρών αστυνομικών που εμπόδιζαν τη διέλευση. Το τι συνέβη τα επόμενα δευτερόλεπτα παραμένει αντικείμενο ιστορικής διαμάχης. Και οι δύο πλευρές ισχυρίστηκαν αργότερα ότι η άλλη πλευρά πυροβόλησε πρώτη. Αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι στη σύντομη ανταλλαγή πυρών σκοτώθηκαν 16 Ναζί και 4 αστυνομικοί. Ο Χίτλερ, που προχωρούσε αγκαλιασμένος με τον άνδρα δίπλα του, υπέστη εξάρθρωση ώμου όταν έπεσε στο έδαφος μόλις άρχισαν οι πυροβολισμοί. Σύμφωνα με ορισμένους μάρτυρες, ο άνδρας δίπλα του χτυπήθηκε και ο Χίτλερ έπεσε παρασυρμένος από το βάρος του σώματος που κατέρεε. Σύμφωνα με άλλους, έπεσε εθελοντικά. Ο Γκέρινγκ δέχτηκε σφαίρα στη βουβονική χώρα και μεταφέρθηκε στην Αυστρία, όπου κατά τη διάρκεια της ανάρρωσης ξεκίνησε η εξάρτησή του από τη μορφίνη. Ο Λούντεντορφ προχώρησε μπροστά χωρίς να σκύψει. Διέσχισε τον αστυνομικό κλειό και συνελήφθη χωρίς αντίσταση. Ο Χίτλερ διέφυγε με αυτοκίνητο και συνελήφθη 2 ημέρες αργότερα στη βίλα του Ernst Hanfstengl στο Ufing am Staffelsee, νότια του Μονάχου, κρυμμένος σε μια ντουλάπα με τον βραχίωνα Σενάρθηκα. Η δίκη, που διεξήχθη από τις 26 Φεβρουαρίου έως την 1η Απριλίου 1924 στο κτίριο της Σχολής Πεζικού του Μονάχου, ήταν η πρώτη εθνική σκηνή για τον Χίτλερ. Το πάνελ των 3 δικαστών, υπό την προεδρία του Γκέοργ Νέιθαρτ, ο οποίος ήταν ανοιχτά υποστηρικτής του κινήματος Völkisch, επέτρεψε στον Χίτλερ να διακόπτει τους μάρτυρες, να εκφωνεί ομιλίες άνω των 2 ωρών και να μετατρέπει κάθε συνεδρία σε προπαγανδιστική εκδήλωση. Ο Χίτλερ δεν αρνήθηκε τα γεγονότα, τα διεκδίκησε. Δήλωσε ότι δεν ήταν προδότης, αλλά ότι εκείνοι που τον είχαν προηγηθεί στην εξουσία ήταν οι πραγματικοί προδότες της Γερμανίας. Η αίθουσα χειροκρότησε αρκετές φορές. Οι εφημερίδες σε όλη τη χώρα δημοσίευσαν τις ομιλίες του.
Ένας άνδρας που 12 μήνες νωρίτερα ήταν σχεδόν άγνωστος εκτός Βαβαρίας. Τώρα ήταν εθνική πολιτική προσωπικότητα. Η ποινή ήταν 5 χρόνια φυλάκιση, με δυνατότητα αναστολής μετά από 6 μήνες, το ελάχιστο νόμιμο για την κατηγορία της ασκάλης προδοσίας. Εισήλθε στο φρούριο φυλακή Landsberg am Lech στις 11 Απριλίου 1924. Εκεί δέχτηκε συνεχείς επισκέψεις, λουλούδια και δώρα από θαυμαστές και αντιμετωπίστηκε από το προσωπικό της φυλακής με σεβασμό που κανένας συνήθις κρατούμενος δεν θα λάμβανε. Μοιραζόταν τον χώρο με τον Ρούντολφ Χες, ο οποίος είχε παραδοθεί εθελοντικά για να συνοδεύσει τον ηγέτη του, καθώς και με 40 άλλους καταδικασθέντες του πραξικοπήματος, τους οποίους ο Χίτλερ δεχόταν κάθε πρωί στον κήπο ως ανεπίσημη αυλή. Στο Landsberg, ο Χίτλερ υπαγόρευσε το κείμενο που θα γινόταν το Mein Kampf. Ο Χες το ανέγραφε, το οργάνωνε και περιστασιακά διόρθωνε το ύφος. Ο Εμίλ Μωρίς, οδηγός και προσωπικός φρουρός του Χίτλερ, συμμετείχε επίσης στις πρώτες μεταγραφές. Το βιβλίο αρχικά δεν είχε σχεδιαστεί ως ιδεολογικό έργο, αλλά ως απάντηση στις κατηγορίες της δίκης. Ο αρχικός τίτλος ήταν «Wir 1,5 Jahre des Kampfes gegen Lüge, Dummheit und Feigheit», 4,5 χρόνια αγώνα κατά του ψεύδους, της βλακείας και της δειλίας. Ο Μαξ Αμάν, διευθυντής του εκδοτικού οίκου του κόμματος Echer Verlag, έπεισε τον Χίτλερ ότι ο τίτλος ήταν πολύ μακρύς και τον απλοποίησε σε Mein Kampf. Το κεφάλαιο 11 του πρώτου τόμου, με τίτλο «Έθνος και φυλή», αποτελεί τον ιδεολογικό πυρήνα του βιβλίου. Εκεί, ο Χίτλερ ανέπτυξε την αντίληψή του για την ιστορία ως μόνιμο φιλετικό αγώνα, ταύτισε τον Εβραίο ως τον υπέρτατο παράσιτο της ανθρώπινης ιστορίας και περιέγραψε τον μπολσεβικισμό ως το τελικό εργαλείο της παγκόσμιας κυριαρχίας των Εβραίων. Η γλώσσα είναι ρητά βιολογιστική. Οι Εβραίοι συγκρίνονται με βακτήρια, παράσιτα, μικρόβια. Δεν είναι πολίτες κατώτερης κατηγορίας. Είναι παθολογικοί παράγοντες που μολύνουν το υγιές εθνικό σώμα. Αυτή η ιατρική μεταφορά είναι κρίσιμη, γιατί μεταφέρει τον λόγο από το πολιτικό στο υγειονομικό πεδίο. Δεν πρόκειται για δίωξη ανθρώπων, αλλά για εξάλειψη μιας ασθένειας. Η εξόντωση πάβει να είναι έγκλημα και γίνεται επιχείρηση δημόσιας υγιεινής. Ο Χίτλερ αφέθηκε ελεύθερος στις 20 Δεκεμβρίου 1924, έχοντας εκτίσει λίγο πάνω από 8 μήνες. Ο πρώτος τόμος του Mein Kampf δημοσιεύτηκε στις 18 Ιουλίου 1925. Εκείνη τη χρονιά πουλήθηκαν 9.473 αντίτυπα. Ο δεύτερος τόμος, που δημοσιεύτηκε τον Δεκέμβριο του 1926, πούλησε λιγότερα. Μόνο το 1933, όταν ο Χίτλερ ήρθε στην εξουσία, το βιβλίο έγινε μαζικό εκδοτικό φαινόμενο. Μεταξύ 1933 και 1945 τυπώθηκαν περισσότερα από 12 εκατομμύρια αντίτυπα στα γερμανικά. Ο εκδοτικός οίκος Echer Verlag του κόμματος συγκέντρωσε αρκετά δικαιώματα για να καταστήσει τον Χίτλερ εκατομμυριούχο πριν καν φτάσει στην εξουσία. Ένα σημείο που οι ιστορικοί τονίζουν είναι ότι το Mein Kampf δεν διαβάστηκε μαζικά κατά τα χρόνια της Δημοκρατίας της Βαϊμάρης. Οι περισσότεροι Γερμανοί που ψήφισαν το NSDAP το 1932 δεν είχαν διαβάσει το βιβλίο. Αυτό που πούλησε το κόμμα δεν ήταν η γραπτή ιδεολογία, αλλά η συναισθηματική εμπειρία των συγκεντρώσεων, η υπόσχεση τάξης και εργασίας και η ικανότητα του Χίτλερ να κάνει απλά προβλήματα σύνθετα, δείχνοντας πάντα τον ίδιο ένοχο. Το Mein Kampf ήταν σημαντικό όχι επειδή το διάβαζαν, αλλά επειδή υπήρχε. Ήταν απόδειξη ότι το κόμμα είχε δόγμα, συνοχή και σοβαρότητα, που τα άλλα δεξιά κόμματα δεν είχαν. Η νύχτα των σπασμενών κρυστάλλων, όταν το κράτος βγάλε τη μάσκα του. Στις 7 Νοεμβρίου 1938, στις 9:35 π.Μ., ο Χέρσελ Φαϊμπέλ Γκρίνσπαν εισήλθε στη γερμανική πρεσβεία στο Παρίσι, στη Rue de Lille, και ζήτησε να μιλήσει με έναν διπλωμάτη. Ήταν 17 ετών, γεννημένος στο Ανόβερο και ζούσε παράνομα στην πόλη για εβδομάδες, μένοντας στο σπίτι ενός θείου του, αφού είχε διαφύγει από τη Γερμανία.
Αυτό που τον οδήγησε σε εκείνη την πόρτα ήταν μία κάρτ ποστάλ από την αδερφή του, Μπέρτα, που είχε σταλεί από τα σύνορα με την Πολωνία, περιγράφοντας τις συνθήκες υπό τις οποίες χιλιάδες Πολωνοί Εβραίοι που ζούσαν στη Γερμανία είχαν εκτοπιστεί. Τη νύχτα της 28ης προς 29η Οκτωβρίου, οι SS και οι Γκεστάπο εισέβαλαν σε σπίτια σε όλη τη Γερμανία. Συνέλαβαν περίπου 17.000 Πολωνούς υπηκόους εβραϊκής καταγωγής και τους μετέφεραν με τρένα στα πολωνικά σύνορα, όπου τους έσπρωξαν πεζούς στο πολωνικό έδαφος υπό βροχή και ψύχος. Αρχικά η Πολωνία αρνήθηκε να τους δεχθεί. Έμειναν εγκλωβισμένοι για μέρες στην παραμεθόρια πόλη Μπούσιν, χωρίς αρκετή τροφή, χωρίς κατάλληλο καταφύγιο, κοιμόμενοι σε στάβλους και πρόχειρα καταλύματα. Ολόκληρη η οικογένεια Greenspan ήταν ανάμεσά τους. Ο Greenspan έγινε δεκτός από τον Ernst vom Rath, τρίτο γραμματέα της πρεσβείας. Τον πυροβόλησε 5 φορές. Ο vom Rath τραυματίστηκε 2 φορές και μεταφέρθηκε σε κρίσιμη κατάσταση στο νοσοκομείο Georges Pompidou. Οι γαλλικές αρχές συνέλαβαν αμέσως τον Greenspan. Κατά την ανάκριση είπε: «Το να είσαι Εβραίος δεν είναι έγκλημα. Δεν είμαι σκύλος. Έχω το δικαίωμα να ζω και ο εβραϊκός λαός έχει το δικαίωμα να υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο». Ο vom Rath πέθανε στις 9 Νοεμβρίου στις 17:30. Εκείνη η ημέρα ήταν η επέτειος του πραξικοπήματος του μονάχου του 1923, η πιο ιερή ημερομηνία στο ναζιστικό ημερολόγιο. Η είδηση έφτασε στον Χίτλερ κατά τη διάρκεια του ετήσιου μνημονικού δείπνου στο Altes Rathaus του μονάχου, ενώ οι ηγέτες του κόμματος γιόρταζαν την 15η επέτειο του αποτυχημένου πραξικοπήματος. Ο Γκέμπελς πλησίασε τον Χίτλερ, του ψιθύρισε κάτι και ο Χίτλερ εγκατέλειψε το τραπέζι χωρίς να εκφωνήσει τον αναμενόμενο λόγο. Ο Γκέμπελς πήρε τον λόγο στη θέση του. Στο ημερολόγιο του εκείνο το βράδυ σημείωσε: «Παρουσιάζω την κατάσταση στον Φίρερ. Αυτός αποφασίζει να συνεχιστούν οι διαδηλώσεις. Απόσυρε την αστυνομία. Οι Εβραίοι πρέπει να αισθανθούν για μια φορά την οργή του λαού». Η απόφαση δεν καταγράφηκε γραπτός σε καμία επίσημη εντολή. Μεταδόθηκε προφορικά στους επικεφαλείς των SS και SA που ήταν παρόντες στην αίθουσα, οι οποίοι την μετέδωσαν τηλεφωνικά στις περιφερειακές τους δομές σε όλη τη Γερμανία και την Αυστρία. Αυτό που ακολούθησε τη νύχτα της 9ης προς 10η Νοεμβρίου δεν ήταν αυθόρμητο. Ήταν μια συντονισμένη επιχείρηση, εκτελεσμένη με ταχύτητα, που είναι δυνατή μόνο όταν υπάρχει λειτουργική αλυσίδα διοίκησης. Οι SA και οι SS έλαβαν συγκεκριμένες οδηγίες. Μπορούσαν να καταστρέψουν εβραϊκή περιουσία, αλλά όχι να την λεηλατίσουν για προσωπικό όφελος. Μπορούσαν να επιτεθούν σε άτομα, αλλά έπρεπε να αποφύγουν τους φόνους. Έπρεπε να προστατεύσουν τις περιουσίες ξένων πολιτών και τα διπλανά μη εβραϊκά κτίρια. Οι πυροσβέστες έλαβαν με τη σειρά τους αντικρουόμενες οδηγίες. Να μην σβήνουν τις φλεγόμενες συναγωγές, αλλά να παρέμβουν αν η φωτιά απειλούσε τα διπλανά κτίρια. Σε αρκετές πόλεις οι πυροσβέστες στάθμευσαν γύρω από τις φλεγόμενες συναγωγές, με τους σωλήνες να στοχεύουν μόνο τα διπλανά κτίρια, παρακολουθώντας τα εσωτερικά να καίγονται χωρίς να κουνήσουν ούτε μη. Οι τελικοί αριθμοί του πογκρόμ καταγράφηκαν με γραφειοκρατική ακρίβεια από τις ναζιστικές αρχές. Περίπου 7.500 εβραϊκές επιχειρήσεις καταστράφηκαν ή λεηλατήθηκαν σε όλη τη Γερμανία, την Αυστρία και τα πρόσφατα προσαρτημένα Σουδητικά. 1.400 έως 1.600 συναγωγές πυρπολήθηκαν, εκ των οποίων πάνω από 1.000 καταστράφηκαν ολοσχερώς. Εβραϊκοί νεκροταφεία βεβηλώθηκαν σε δεκάδες κοινότητες. Ο επίσημος αριθμός των νεκρών που αναγνώρισε η SS στην εσωτερική της αναφορά ήταν 91 άτομα, αν και μεταγενέστερες έρευνες, μεταξύ των οποίων και αυτές του ιστορικού Alan Steinweiss στη μελέτη του Kristallnacht 1938, αυξάνουν σημαντικά αυτόν τον αριθμό, περιλαμβάνοντας τις αυτοκτονίες που συνέβησαν τις αμέσως επόμενες ημέρες ως άμεσο αποτέλεσμα του πογκρόμ. 30.000 άνδρες συνελήφθησαν εκείνη τη νύχτα και τις επόμενες ημέρες. Όχι για κάποιο έγκλημα, συνελήφθησαν επειδή ήταν Εβραίοι. Οι περισσότεροι στάλθηκαν με φορτηγά τρένα στα στρατόπεδα συγκέντρωσης Ντάχαου, Μπούχενβαλτ και Σάξενχάουζεν.
Περισσότεροι από 10.000 κρατούμενοι έφτασαν στο Ντάχαου μέσα σε μια εβδομάδα, τριπλασιάζοντας την ικανότητα του στρατοπέδου. Οι συνθήκες κατά την άφιξη είχαν σχεδιαστεί για να ταπεινώσουν. Οι κρατούμενοι αναγκάζονταν να τρέχουν ανάμεσα σε 2 σειρές φρουρών που τους χτυπούσαν με γκλόμπ καθώς φτάνανε. Πολλοί πέθαναν τις πρώτες μέρες. Οι περισσότεροι απελευθερώθηκαν τις επόμενες εβδομάδες, αλλά μόνο αφού υπέγραψαν έγγραφα δεσμευόμενοι να μεταναστεύσουν από τη Γερμανία και να μεταβιβάσουν την περιουσία τους πριν αναχωρήσουν. Η συνάντηση της 12ης Νοεμβρίου 1938 στο Υπουργείο Αεροπορίας του Ράιχ υπό την προεδρία του Χέρμαν Γκέρινγκ και με τη συμμετοχή εκπροσώπων της Γκεστάπο, του Υπουργείου Οικονομίας, του Υπουργείου Οικονομικών και αρκετών γερμανικών ασφαλιστικών εταιριών αποτελεί ένα από τα πιο αποκαλυπτικά έγγραφα για τη λειτουργία του ναζιστικού κράτους. Το αντίγραφο ανακτήθηκε από τα αρχεία της Νιρεμβέργης και αποτελεί το Exhibit PS 1816 στη συλλογή αποδείξεων των δικών. Στην αρχή της συνάντησης, ο Γκέρινγκ εξέφρασε τον εκνευρισμό του. Η καταστροφή περιουσιών είχε αποδειχθεί οικονομικά αντιπαραγωγική. Οι σπασμένες βιτρίνες ήταν κατά κύριο λόγο γυαλί εισαγόμενο από το Βέλγιο και η αντικατάστασή τους θα κόστιζε ξένο συνάλλαγμα που η Γερμανία δεν μπορούσε να διαθέσει. Οι γερμανικές ασφαλιστικές εταιρείες θα έπρεπε τεχνικά να αποζημιώσουν τους ιδιοκτήτες των κατεστραμμένων επιχειρήσεων, ακόμα και αν πολλοί από αυτούς ήταν Εβραίοι. Η λύση που υιοθετήθηκε ήταν πολυδιάστατη. Το κράτος κατάσχεσε τις ασφαλιστικές αποζημιώσεις που αντιστοιχούσαν σε εβραϊκούς ιδιοκτήτες. Επιβλήθηκε συλλογικό πρόστιμο 1 δισεκατομμυρίου μάρκων στην εβραϊκή κοινότητα της Γερμανίας ως εξηλαίωση για τα εχθρικά τους εγκλήματα. Και επιταχύνθηκε η νομοθεσία για την υποχρεωτική αριανικοποίηση για να μεταβιβαστούν όλες οι υπόλοιπες εβραϊκές επιχειρήσεις σε άριους ιδιοκτήτες πριν από την 1η Ιανουαρίου 1939. Στην ίδια συνάντηση, ο Ράινχαρντ Χάιντριχ, επικεφαλής της Υπηρεσίας Ασφαλείας των SS, παρουσίασε στατιστικά στοιχεία για την εβραϊκή μετανάστευση και πρότεινε μέτρα για την επιτάχυνσή της. Σημείωσε ότι από το 1933 περίπου 50.000 Εβραίοι μετανάστευαν από τη Γερμανία κάθε χρόνο, αλλά ο ρυθμός ήταν ανεπαρκής. Από τον Αύγουστο του 1938, ο Χάιντριχ επιτηρούσε τη Central Stelle für Jüdische Auswanderung, κεντρικό γραφείο εβραϊκής μετανάστευσης, στη Βιέννη, που είχε δημιουργηθεί υπό την επιχειρησιακή καθοδήγηση του Άντολφ Άιχμαν μετά την προσάρτηση της Αυστρίας τον Μάρτιο εκείνης της χρονιάς. Το σύστημα της Βιέννης αποδείχθηκε πιο αποτελεσματικό από το γερμανικό. Συγκέντρωνε σε ένα μέρος όλα τα γραφειοκρατικά βήματα που απαιτούνταν για να αποκτήσει ένας Εβραίος άδεια μετανάστευσης, υποχρεώνοντάς τον να ρευστοποιήσει τα περιουσιακά του στοιχεία, να πληρώσει τέλη και να παραδώσει τις ιδιοκτησίες του πριν λάβει το έγγραφο εξόδου. Με τα λόγια του Άιχμαν στη δίκη του στην Ιερουσαλήμ ήταν μια γραμμή συναρμολόγησης της εξαναγκασμένης μετανάστευσης. Από τον Μάρτιο έως τον Νοέμβριο του 1938, περίπου 50.000 Εβραίοι είχαν εγκαταλείψει την Αυστρία μέσω αυτού του συστήματος. Ο Χάιντριχ πρότεινε την επέκτασή του στο Ράιχ. Ο Γκέρινγκ το ενέκρινε. Στη συνάντηση της 12ης Νοεμβρίου, ο Γκέρινγκ έκανε τη φράση που καταγράφηκε στα πρακτικά. Είπε ότι θα προτιμούσε να είχαν σκοτωθεί 200 Εβραίοι αντί να καταστραφούν περιουσίες. Το σχόλιο αποκαλύπτει μια ψυχρή και ωφελημιστική λογική. Η καταστροφή περιουσιών ήταν οικονομικά αναποτελεσματική, αλλά η φυσική εξάλειψη ανθρώπων από την προοπτική του Γκέρινγκ ήταν ένας νόμιμος στόχος, απλώς κακοεκτελεσμένος μεθοδολογικά. Ήταν το 1938, υπόλοιπα 3 χρόνια μέχρι το Βάντζε. Το μήνυμα που μετέφερε η Κρίσταλναχτ στον έξω κόσμο ήταν εξίσου σημαντικό. Οι πρεσβείες των Ηνωμένων Πολιτειών, της Μεγάλης Βρετανίας και της Γαλλίας στο Βερολίνο έστειλαν λεπτομερείς αναφορές στις πρωτεύουσές τους. Ο πρεσβευτής των EPA, Hugh Wilson, κλήθηκε στην Ουάσιγκτον για διαβουλεύσεις. Για πρώτη φορά από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι Ηνωμένες Πολιτείες απέσυραν τον πρεσβευτή τους από τη Γερμανία και δεν επέστρεψε.
Ωστόσο, καμία δυτική δύναμη δεν επέβαλε οικονομικές κυρώσεις ούτε πήρε συγκεκριμένα μέτρα. Η διάσκεψη της Εβιάν, που πραγματοποιήθηκε τον Ιούλιο του 1938 για να συζητηθεί η υποδοχή των Εβραίων προσφύγων, είχε καταλήξει με 32 χώρες να αρνούνται να αυξήσουν τα ποσοστά μετανάστευσης. Η διεθνής αδιαφορία έστειλε το δικό της μήνυμα στο ναζιστικό καθεστώς σχετικά με το κόστος της ενίσχυσης της δίωξης. Προπαγανδά και η εκπαιδεύση. Πώς κατασκιάστηκε το καθημερινό μίσος. Ο πρώτος ραδιοφωνικός λόγος που εκφώνησε ο Άντολφ Χίτλερ μεταδόθηκε στις 1 Φεβρουαρίου 1933, 2 ημέρες μετά τον διορισμό του ως καγκελάριος. Τον άκουσαν ζωντανά εκατομμύρια Γερμανοί. Το 1933 υπήρχαν περίπου 4 εκατομμύρια ραδιοφωνικές συσκευές στη Γερμανία. Μέχρι το 1939 αυτός ο αριθμός είχε φτάσει τα 16 εκατομμύρια, καθιστώντας τη Γερμανία τη χώρα με την υψηλότερη πυκνότητα ραδιοφωνικών δεκτών ανακάτοικο στον κόσμο. Αυτό δεν ήταν τυχαίο. Το ναζιστικό καθεστώς παρήγαγε και διένυμε τον Volksempfänger, τον δέκτη του λαού. Μια φθηνή ραδιοφωνική συσκευή σχεδιασμένη ειδικά ώστε τα εργατικά και αγροτικά νοικοκυριά να μπορούν να την αντέξουν οικονομικά. Η τιμή ορίστηκε στα 76 μάρκα, ισοδύναμη περίπου με 2 εβδομάδες μισθού ενός βιομηχανικού εργάτη. Ο Volksempfänger είχε σκόπιμα περιορισμένη τεχνική εμβέλεια. Η συχνότητά του ήταν αρκετή για να λαμβάνει γερμανικούς σταθμούς, αλλά ανεπαρκής για τη λήψη ξένων εκπομπών. Ήταν μια μονόδρομη συσκευή λήψης, σχεδιασμένη για έναν μόνο σκοπό. Ο Γκέμπελς κατάλαβε από την πρώτη μέρα ότι το ραδιόφωνο ήταν ποιοτικά διαφορετικό από τον τύπο. Ο τύπος απαιτούσε γραμματισμό, συνεχόμενη προσοχή και ενεργή ανάγνωση. Το ραδιόφωνο έφτανε στον άνθρωπο ενώ έκανε κάτι άλλο. Έτρωγε, εργαζόταν, ξεκουραζόταν. Ήταν πανταχού παρόν και παθητικό. Δημόσια ηχεία, οι Gemeinschaftsempfänger, εγκαταστάθηκαν σε μπαρ, εργοστάσια και αγορές, μεταδίδοντας τους λόγους του Χίτλερ και τα δελτία του κόμματος. Όταν μιλούσε ο Χίτλερ, οι δρόμοι άδειαζαν καθώς ο κόσμος συγκεντρωνόταν γύρω από τα ηχεία. Η φωνή του Φίρερ ήταν πανταχού παρούσα. Το περιεχόμενο αυτών των εκπομπών ακολουθούσε μια δομή που είχε σχεδιάσει το ίδιο το Υπουργείο Προπαγάνδας. Οι ειδήσεις δεν διαχωρίζονταν από την προπαγάνδα. Τα δελτία περιλάμβαναν οικονομικές στατιστικές, πάντα παρουσιάζονται με όρους εθνικής ανάκαμψης, αναφορές για εγκλήματα που διέπραξαν επιλεγμένοι Εβραίοι και ανακοινώσεις για κυβερνητικά μέτρα κατά της εβραϊκής απειλής, παρουσιάζοντάς τα ως φυσικές αντιδράσεις σε προκλήσεις. Η γλώσσα υπόκειτο σε συνεχή ανάλυση. Ο Βίκτορ Κλέμπερερ, που άκουγε τις εκπομπές από το διαμέρισμά του στη Δρέσδη, κρατώντας απελπισμένα σημειώσεις για τη γλωσσολογική του μελέτη, τεκμηρίωσε πώς ο ναζισμός μεταμόρφωσε τα καθημερινά γερμανικά. Λέξεις όπως «φανάτης», «φανατικός», απέκτησαν θετική χρειά, το «folk», «λαός». Απέκτησε φιλετικό φορτίο που προηγουμένως δεν είχε η λέξη «Jude», «Εβραίος». Άδειασαν από ανθρώπινο περιεχόμενο και γέμισε απειλητικό περιεχόμενο. Αυτή η γλωσσική μηχανική δεν ήταν αυθόρμητη. Ήταν το αποτέλεσμα κατευθυντήριων οδηγιών του Υπουργείου Προπαγάνδας που διανεμήθηκαν εβδομαδιαία σε όλους τους διευθυντές μέσων της χώρας, υποδεικνύοντας ποιες λέξεις να χρησιμοποιούν, ποιες εκφράσεις να αποφύγουν και ποιο πλαίσιο να εφαρμόσουν σε κάθε είδηση. Ο κινηματογράφος ήταν το δεύτερο εργαλείο. Η Reichsfilmkammer, η βασιλική κινηματογραφική αίθουσα, υπό την εποπτεία του Υπουργείου Προπαγάνδας, ελέγχοντας την παραγωγή, διανομή και προβολή όλων των ταινιών στη Γερμανία από τον Σεπτέμβριο του 1933. Οι Εβραίοι αποκλείστηκαν αμέσως από τη βιομηχανία του κινηματογράφου. Ηθοποιοί, σκηνοθέτες, σεναριογράφοι, παραγωγή και διανομής εβραϊκής καταγωγής έχασαν τις άδειές τους. Πολλοί μετανάστευσαν στο Χόλιγουντ, όπου η παρουσία τους συνέβαλε παράδοξα στην άνθηση του αμερικανικού κινηματογράφου τις δεκαετίες του 1930 και 1940. Όσοι έμειναν, σβήστηκαν από τους τίτλους των δικών τους ταινιών. Ο Φρίτς Λανγκ, σκηνοθέτης των Μετρόπολης και του οποίου η μητέρα ήταν Εβραία,
κλήθηκε από τον Γκέμπελς το 1933 για να αναλάβει την κινηματογραφία του Ράιχ. Ο Λάγκ πήρε το τρένο για το Παρίσι το ίδιο απόγευμα. Οι πιο επιδραστικές αντισημιτικές ταινίες δεν ήταν οι πιο ρητά προπαγανδιστικές, αλλά αυτές που συνδύαζαν το μήνυμα με δημοφιλή ψυχαγωγία. Το Der ewige Jude, ο αιώνιος Εβραίος, προβλήθηκε τον Νοέμβριο του 1940, σκηνοθετημένο από τον Φριτς Χίπλερ, υπό άμεσες οδηγίες του Γκέμπελς. Η ταινία εναλλασσόταν μεταξύ εικόνων από πολωνικά γκέτο κατά τη διάρκεια της κατοχής της Πολωνίας και σκηνών με αρουραίους σε αποχετεύσεις, δημιουργώντας ρητή οπτική ισοδυναμία. Ένας αφηγητής με σοβαρή φωνή εξηγούσε τα φιλετικά χαρακτηριστικά των Εβραίων, τις μεθόδους διείσδυσης τους στις αριανές κοινωνίες και την ευθύνη τους για τον κομμουνισμό και τον παγκόσμιο καπιταλισμό. Η ταινία προβλήθηκε σε κινηματογράφους σε όλη την κατεχόμενη Γερμανία, αλλά η προσέλευση ήταν χαμηλότερη από την αναμενόμενη. Οι αναφορές της Sicherheitsdienst, της υπηρεσίας πληροφοριών των SS, κατέγραφαν ότι μέρος του κοινού εγκατέλειψε την αίθουσα κατά τη διάρκεια των πιο σκληρών σκηνών, όχι λόγω ιδεολογικής απόρριψης, αλλά λόγω φυσικής αποστροφής από τις εικόνες. Ο Γκέμπελς σημείωσε στο ημερολόγιό του ότι η ταινία ήταν πολύ σκληρή για τα γούστα του κοινού και προξενούσε το αντίθετο αποτέλεσμα στους λιγότερο προδιατεθειμένους θεατές. Η περιοδεύουσα έκθεση Der ewige Jude, που εγκαινιάστηκε στο Μόναχο τον Νοέμβριο του 1937 και που επισκέφτηκε 18 γερμανικές πόλεις πριν μεταφερθεί στη Βιέννη μετά την προσάρτηση της Αυστρίας το 1938, ήταν πολύ πιο επιτυχημένη. Τις πρώτες εβδομάδες επισκέφθηκαν την έκθεση μόνο στο Μόναχο πάνω από 412.000 άτομα. Ο σχεδιασμός της έκθεσης ήταν μια άσκηση στην αρχιτεκτονική της αντίληψης. Ο επισκέπτης προχωρούσε μέσα από μια σειρά δωματίων, προσεκτικά υπολογισμένων σε μέγεθος και φως, για να προκαλέσει αρχικά κλειστοφοβία και στη συνέχεια αντίθεση. Τα πρώτα δωμάτια παρουσίαζαν εικόνες ανατολικοευρωπαίων Εβραίων που παρουσιάζονταν ως αντιπροσωπευτικοί όλης της παγκόσμιας κοινότητας, άνδρες με σκοτεινές στολές, δρόμοι γκέτο, αγορές σταγίντης. Τα επόμενα δωμάτια συνδέονταν υποτιθέμενα αυτές τις εικόνες με τον μπολσεβικισμό, τον εβραϊκό τύπο και τις διεθνείς χρηματοοικονομικές αγορές. Το τελευταίο δωμάτιο παρουσίαζε εικόνες της ανανεωμένης ναζιστικής Γερμανίας, αυτοκινητόδρομοι, εργοστάσια, ξανθές οικογένειες σε κήπους. Η αντίθεση ήταν το επιχείρημα. Τα σχολικά εγχειρίδια ήταν το πιο συστηματικό και μακροπρόθεσμο εργαλείο προπαγάνδας. Η Nationalsozialistischer Lehrerbund, η Εθνικοσοσιαλιστική Ένωση Δασκάλων, η οποία μέχρι το 1937 είχε περισσότερους από το 97% των Γερμανών δασκάλων ως μέλη, διένει με διδακτικές οδηγίες σε όλα τα μαθήματα. Στη βιολογία, η έννοια της φυλετικής υγιεινής, Rassenhygiene, έγινε υποχρεωτικό περιεχόμενο από το πρώτο έτος του γυμνασίου. Τα βιβλία βιολογίας περιλάμβαναν συγκριτικούς πίνακες κρανίων, διαγράμματα φυλετικών χαρακτηριστικών και εξηγήσεις για την υποτιθέμενη κληρονομική μεταβίβαση ηθικών συμπεριφορών. Οι μαθητές έπρεπε να απομνημονεύσουν ανατομικές διαφορές μεταξύ φυλετικών τύπων και να μάθουν να τους αναγνωρίζουν οπτικά. Στα μαθηματικά, οι ασκήσεις περιλάμβαναν υπολογισμούς του οικονομικού κόστους διατήρησης των ψυχικά ασθενών, των ατόμων με αναπηρίες και των κατώτερων φυλών στην κοινωνία. Ένα μαθηματικό βιβλίο του 1935, Rechnendes Volk, ένα υπολογιστικό έθνος, περιείχε ασκήσεις όπως «Ένας ψυχικά ασθενής κοστίζει στο κράτος 4 μάρκα την ημέρα». Υπολόγισε πόσα χρήματα θα εξοικονομούσε το κράτος σε 10 χρόνια αν αφαιρούνταν 300.000 ψυχικά ασθενείς. Η αντισημιτική και ευγονική εκπαίδευση ήταν οι δύο πλευρές του ίδιου προγράμματος. Να καθοριστεί ποιος αξίζει να ανήκει στην εθνική κοινότητα και ποιος είναι περιττό βάρος. Η Hitler Jugend και η League of German Girls όχι μόνο επιρρεύανε αλλά και παρακολουθούσαν. Οι νέοι ενθαρρύνονταν να αναφέρουν επικριτικά σχόλια των γονιών τους, γείτονες που άκουγαν ξένους σταθμούς και δασκάλους που εξέφραζαν αμφιβολίες για τη φυλετική διδασκαλία. Υπήρχαν τεκμηριωμένες περιπτώσεις παιδιών που κατήγγειλαν τους γονείς τους,
καταχωρημένες στα αρχεία της Gestapo. Ο ιστορικός Ρόμπερτ Γκελάτελι, στη μελέτη του Backing Hitler 2001, ανέλυσε τα αρχεία της Gestapo του Würzburg και κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η μεγάλη πλειοψηφία των ερευνών της Gestapo δεν ξεκινούσε από την ίδια την αστυνομία, αλλά από καταγγελίες απλών πολιτών, γείτονες, συνάδελφοι, γνωστοί. Το ναζιστικό κράτος παρακολούθησης δεν χρειαζόταν τεράστιο αριθμό πρακτόρων, γιατί στηριζόταν σε ένα δίκτυο εθελοντών πληροφοριοδοτών που είχε δημιουργήσει η ιδεολογία. Το Der Stürmer του Julius Streicher αξίζει λεπτομερέστερη ανάλυση, γιατί η λειτουργία του αποκαλύπτει κάτι που η πιο εξελιγμένη προπαγάνδα δεν μπορούσε να επιτύχει. Διείσδυση στα κοινωνικά στρώματα, πιο ανθεκτικά στις θεωρητικές επιχειρηματολογίες. Η εφημερίδα δεν επιχειρηματολογούσε, κατηγορούσε. Κάθε τεύχος περιείχε τουλάχιστον μία ιστορία για ένα υποτιθέμενο έγκλημα που διέπραξε ένας Εβραίος, προτιμητέα σεξουαλικής φύσης, προτιμητέα με θύματα γυναίκες ή παιδιά. Οι κατηγορίες δεν έπρεπε να επαληθεύονται. Η αφηγηματική δομή του μεσαιωνικού μύθου του αίματος, που αναπαρήγαγε η εφημερίδα με μοντέρνες παραλλαγές, λειτουργούσε με την υπόθεση ότι η ίδια η κατηγορία ήταν επαρκές αποδεικτικό στοιχείο. Οι τακτικοί αναγνώστες του Der Stürmer δεν ήταν κυρίως διανοούμενοι ή κομματικοί ακτιβιστές. Ήταν καταστηματάρχες, τεχνίτες, αγρότες, εργαζόμενοι στη βιομηχανία με περιορισμένη μόρφωση. Το τμήμα επιστολών προς τον διευθυντή τροφοδοτούνταν συνεχώς με αναφορές αναγνωστών για εβραϊκή συμπεριφορά στις κοινότητές τους, δημιουργώντας αίσθηση συλλογικής συμμετοχής στην παρακολούθηση. Οι δημόσιες προθήκες του Der Stürmer, οι Stürmerkästen, τοποθετημένες σε περιοχές υψηλής πεζής κυκλοφορίας, ήταν εργαλεία κανονικοποίησης. Το να βλέπεις την εφημερίδα εκτεθειμένη στην πλατεία του χωριού, δίπλα στο περίπτερο φρούτων και μπροστά στην εκκλησία, ενσωμάτωνε τον αντισημιτισμό στην καθημερινή ζωή. Δεν χρειαζόταν να διαβαστεί. Έπρεπε απλώς να υπάρχει εκεί, να μην αφαιρεθεί από κανέναν, να μην διαμαρτυρηθεί ο δήμαρχος, να παραμείνει σιωπηλός ο ιερέας. Η σιωπή των θεσμών ήταν εξίσου διδακτική με το περιεχόμενο της εφημερίδας. Εξαγόμενο μίσος, ο αντισημιτισμός πέρα από τη Γερμανία. Όταν τα γερμανικά στρατεύματα διέσχισαν τα αυστριακά σύνορα στις 12 Μαρτίου 1938, στην επιχείρηση γνωστή ως Anschluss, προσάρτηση, η υποδοχή στη Βιέννη δεν ήταν εκείνη ενός λαού που είχε υποταχθεί με τη βία. Οι φωτογραφίες και τα κινηματογραφικά δελτία ειδήσεων εκείνης της ημέρας δείχνουν πλήθη στην Heldenplatz να επεφημούν τον Χίτλερ από τα μπαλκόνια, λουλούδια να ρίχνονται πάνω στα γερμανικά στρατιωτικά οχήματα και σκηνές που ο ίδιος ο Χίτλερ περιέγραψε ως τις πιο συγκινητικές της ζωής του. Η Αυστρία δεν ήταν μόνο η πρώτη προσαρτημένη περιοχή. Ήταν το πρώτο εργαστήριο εκτός Γερμανίας για την επιταχυμένη εφαρμογή της αντισημιτικής πολιτικής. Και όσα συνέβησαν στη Βιέννη τις επόμενες μέρες εξέπληξαν ακόμη και τους ναζί αξιωματούχους λόγω της αυθόρμητης έντασής τους. Την εποχή του Anschluss, περίπου 185.000 Εβραίοι ζούσαν στη Βιέννη, η μεγαλύτερη συγκέντρωση γερμανόφωνων Εβραίων στην Ευρώπη. Εντός 48 ωρών, από την είσοδο των γερμανικών στρατευμάτων, ομάδες Αυστριακών πολιτών, χωρίς επίσημες οδηγίες από τον κομματικό μηχανισμό, άρχισαν να οργανώνουν ό,τι ονομάστηκε Repartien, σκούπισμα παρτίδες. Εβραίοι που είχαν ταυτοποιηθεί από τους γειτονές τους βγήκαν από τα σπίτια τους, τους δόθηκαν βούρτσες και κουβάδες με σαπουνάδα και αναγκάστηκαν να καθαρίζουν στα γόνατα τους δρόμους και τους τοίχους όπου τις προηγούμενες εβδομάδες είχαν γραφτεί συνθήματα κατά του ναζισμού. Οι δημόσιοι καθαρισμοί παρατηρούνταν και, σε πολλές περιπτώσεις, φωτογραφίζονταν από περαστικούς που γελούσαν. Ο ιστορικός Götz Άλλη, στη μελέτη του Hitler's Beneficiaries 2005, τεκμηρίωσε ότι η αριανοποίηση των εβραϊκών περιουσιών στην Αυστρία ήταν σημαντικά ταχύτερη και πιο βίαιη από ό,τι στο Γερμανικό Ράιχ, εν μέρει επειδή η ναζιστική γραφειοκρατία χρειάστηκε εβδομάδες για να εγκατασταθεί, και σε αυτό το κενό οι τοπικές πρωτοβουλίες δρούσαν χωρίς τον σχετικό περιορισμό που επέβαλε η επίσημη νομιμότητα στη Γερμανία. Το Anschluss αποκάλυψε αμέσως ότι η Αυστρία είχε τον δικό της πλήρως αναπτυγμένο θεσμικό αντισημιτισμό
που υπήρχε πριν από οποιαδήποτε γερμανική επιρροή. Η Heimwehr, η Αυστριακή Πατριωτική Φρουρά, μια παραστρατιωτική δεξιά οργάνωση, ο Landbund και το Χριστιανοκοινωνικό κόμμα του καγκελάριου Engelbert Dollfuss, που είχε δολοφονηθεί από τους Ναζί το 1934, είχαν εφαρμόσει αντισημιτισμό με ρίζες στον καθολικισμό και τον εταιρικό συνδικαλισμό καθ' όλη τη διάρκεια της Αυστριακής Δημοκρατίας. Ο Άρθουρ Σέις Ινκουάρτ, ο Αυστριακός πολιτικός που άνοιξε την πόρτα στην προσάρτηση και διορίστηκε κυβερνήτης του Ostmark, του νέου ονόματος της Αυστρίας εντός του Ράιχ, δεν χρειάστηκε οδηγίες από το Βερολίνο σχετικά με το πώς να αντιμετωπίσει τους Εβραίους. Ήξερε ακριβώς τι αναμενόταν από αυτόν και το εκτέλεσε με τοπική αποτελεσματικότητα. Στην Πολωνία, η προϋπάρχουσα κατάσταση ήταν πολύπλοκη. Περίπου 3,3 εκατομμύρια Πολωνοί Εβραίοι αποτελούσαν το 10% του συνολικού πληθυσμού της χώρας και την πολυπληθέστερη εβραϊκή κοινότητα στην Ευρώπη. Οι εντάσεις μεταξύ του εβραϊκού και του μη εβραϊκού πληθυσμού είχαν βαθιές ρίζες και είχαν βιώσει επαναλαμβανόμενα επεισόδια βίας. Τη δεκαετία του 1930, το κίνημα Εντέκχια, Εθνική Δημοκρατία, αντισημιτικό και εθνικιστικό, είχε σημαντική κοινοβουλευτική εκπροσώπηση και προπαγάνδιζε την μετανάστευση των Πολωνών Εβραίων στη Μαδαγασκάρη ή στην Παλαιστίνη. Διάφορα πολωνικά κόμματα και φοιτητικές οργανώσεις είχαν εφαρμόσει το σύστημα γκέτο καθισμάτων στα πανεπιστήμια. Ξεχωριστές σειρές για Εβραίους φοιτητές στις αίθουσες διδασκαλίας. Το Πανεπιστήμιο της Βαρσοβίας, το Πανεπιστήμιο Γιαγγελόνιο της Κρακοβίας και άλλα πολωνικά ακαδημαϊκά ιδρύματα εφάρμοζαν ανεπίσημες ποσοστώσεις που μείωναν την πρόσβαση των Εβραίων φοιτητών. Το 1937, η πολωνική κυβέρνηση υπό τον Τζόζεφ Μπεκ πρότεινε επισήμως στη Κοινωνία των Εθνών ένα σχέδιο μαζικής μετανάστευσης των Πολωνών Εβραίων, φτάνοντας να επικοινωνήσει με τις Βρετανικές αρχές της Παλαιστίνης για την αξιολόγηση της απορροφητικής ικανότητας. Το σχέδιο ποτέ δεν προχώρησε, αλλά η ύπαρξή του αποκαλύπτει ότι ο θεσμικός αντισημιτισμός στην Πολωνία δεν ήταν προϊόν γερμανικής εισαγωγής. Ωστόσο, η γερμανική κατοχή της Πολωνίας από τον Σεπτέμβριο του 1939 μεταμόρφωσε αυτές τις προϋπάρχουσες εντάσεις σε κάτι ποιοτικά διαφορετικό. Τα γκέτο που καθιέρωσαν οι γερμανικές αρχές στη Βαρσοβία, την Κρακοβία, το Λούμπλιν, το Λβίβ και δεκάδες άλλες πολωνικές πόλεις λειτουργούσαν αρχικά ως μέσα ελέγχου και οικονομικής εκμετάλλευσης. Ο εβραϊκός πληθυσμός συγκεντρώθηκε σε αστικά τμήματα περιφραγμένα με τείχους ή σειρματοπλέγματα, υποχρεώθηκε να παραδώσει την περιουσία του, υπέστη καταναγκαστική εργασία και λάμβανε εσκεμμένα ανεπαρκείς μερίδες τροφής. Το γκέτο της Βαρσοβίας, που ιδρύθηκε τον Νοέμβριο του 1940, συγκέντρωσε πάνω από 400.000 άτομα σε μια έκταση 3,4 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Το ζήτημα της πολωνικής συνεργασίας με την ναζιστική δίωξη αποτελεί μία από τις πιο λεπτές και πολιτικά φορτισμένες συζητήσεις στην ιστοριογραφία του Ολοκαυτώματος. Ο Τζαν Γκραμπόφσκι, Πόλωνο-Καναδός ιστορικός, τεκμηρίωσε στο Hunt for the Jews, Betrayal and Murder in German-Occupied Poland, 2013. Εκατοντάδες περιπτώσεις όπου Πολωνοί πολίτες κατήγγυλαν Εβραίους γείτονες στις γερμανικές αρχές, μερικές φορές για χρήματα. Σε ορισμένες περιοχές η επίσημη ανταμοιβή ήταν μισό κιλό ζάχαρη ή 1 λίτρο βότκα ανά καταγγελία και μερικές φορές για προσωπικούς ή ιδεολογικούς λόγους. Οι σμαλκόνισοι, εκβιαστές, ήταν Πολωνοί που εκβίαζαν κρυμμένους Εβραίους, απειλώντας να τους καταγγείλουν στην Γκεστάπο. Το φαινόμενο ήταν τόσο διαδεδομένο που η πολωνική εξόριστη κυβέρνηση το καταδίκασε επισήμως το 1943 και εισήγαγε την ίδια χρονιά την ποινή του θανάτου για τους καταδότες υπό την εξουσία του πολωνικού υπόγειου κράτους. Το γεγονός ότι χρειάστηκε αυτός ο νόμος δείχνει το μέγεθος του προβλήματος. Ωστόσο, η ιστοριογραφία επισημαίνει επίσης το πλαίσιο. Η συνεργασία με τους Γερμανούς στην παράδοση των Εβραίων δεν εμπεριείχε κίνδυνο, ενώ η απόκρυψη ενός Εβραίου στην Πολωνία τιμωρούνταν με θάνατο ολόκληρης της οικογένειας. Η Πολωνία ήταν η μόνη κατεχόμενη ευρωπαϊκή χώρα όπου η απόκρυψη ενός Εβραίου είχε αυτό το κόστος. Παρ' όλα αυτά, χιλιάδες το έκαναν.
Το Yad Vashem αναγνωρίζει πάνω από 7.000 Πολωνούς πολίτες ως δίκαιους των εθνών, περισσότερους από οποιαδήποτε άλλη χώρα. Στις βαλτικές χώρες, η ταχύτητα και η βαρβαρότητα των πογκρόμ μετά την άφιξη των γερμανικών στρατευμάτων τον Ιούνιο του 1941 υποδεικνύει το βάθος του τοπικού αντισημιτισμού. Στο Κάουνας, Λιθουανία, στις 25 έως 26 Ιουνίου 1941, μόλις 4 μέρες μετά την έναρξη της επιχείρησης Μπαρμπαρόσα, ομάδες Λιθουανών πολιτών, γνωστές ως αντάρτες Κλιμάιτης, υπό την ηγεσία του Αλγκίρντας Κλιμάιτης, διέπραξαν σειρά σφαγών στο γκαράζ Λιετούκης και σε διάφορες γειτονιές της πόλης. Πάνω από 3.800 Εβραίοι σκοτώθηκαν σε 2 μέρες. Η αναφορά της Einsatzgruppe A σημείωνε με ικανοποίηση ότι τα πογκρόμ είχαν οργανωθεί με τοπική πρωτοβουλία πριν η γερμανική μηχανή εγκατασταθεί πλήρως. Στη Λετονία, η Αράιτς Κομάντο, μονάδα βοηθητική Λετονών υπό την ηγεσία του Βίκτορ Σαράιτς, συμμετείχε ενεργά στις σφαγές στο δάσος Ρούμπουλα τον Νοέμβριο και Δεκέμβριο του 1941, εκτελώντας δεκάδες χιλιάδες Λετονούς Εβραίους μαζί με τις γερμανικές Einsatzgruppen. Ο Αράιτς καταδικάστηκε στη Δυτική Γερμανία το 1979 σε ισόβια και πέθανε στη φυλακή το 1988. Στην Ουκρανία, η κατάσταση είχε ένα επιπλέον επίπεδο ιστορικής πολυπλοκότητας. Το Ουκρανικό Εθνικιστικό Κίνημα, με επικεφαλή στην Οργάνωση Ουκρανών Εθνικιστών, OUN, και την πιο ριζοσπαστική της πτέρυγα, υπό τον Στέπαν Μπαντέρα, θεωρούσε τη γερμανική εισβολή ως ευκαιρία για την ίδρυση ανεξάρτητου Ουκρανικού κράτους. Ο λόγος Νάχτιγκαλ σε κοραλιοφόρος, Ουκρανική στρατιωτική μονάδα εκπαιδευμένη από τη γερμανική στρατιωτική υπηρεσία Abwehr, εισήλθε στο Λβίβ στις 30 Ιουνίου 1941, ώρες μετά την αποχώρηση των Σοβιετικών. Τις επόμενες μέρες, μεταξύ 30 Ιουνίου και 2 Ιουλίου, συνέβησαν πογκρόμ στην πόλη, στα οποία σκοτώθηκαν μεταξύ 4.000 και 6.000 Εβραίοι. Η άμεση ευθύνη μεταξύ των διαφόρων παρατάξεων, Γερμανοί, Ουκρανοί εθνικιστές, τοπικό πλήθος, παραμένει θέμα ιστορικής έρευνας, αλλά τα διαθέσιμα έγγραφα υποδεικνύουν τη συμμετοχή Ουκρανικών βοηθητικών μονάδων στις σφαγές. Ο ιστορικός Τζον Πολ Χίμκα τεκμηρίωσε αυτή τη συμμετοχή χρησιμοποιώντας ουκρανικές, σοβιετικές και γερμανικές αρχαιακές πηγές. Στη Γαλλία, η κυβέρνηση του Βισί υπό τον Μάρσαλ Φιλίπ Πετέν επέδειξε δική της πρωτοβουλία, η οποία παραμένει αντικείμενο ιστορικής και νομικής συζήτησης. Το Statut de Juif της 3ης Οκτωβρίου 1940 συντάχθηκε από Γάλλους νομικούς χωρίς προηγούμενες γερμανικές οδηγίες και σε ορισμένες πτυχές ήταν αυστηρότερο από τη γερμανική αντίστοιχη νομοθεσία. Απέκλειε τους Εβραίους από τη δημόσια υπηρεσία, τον στρατό, την εκπαίδευση, τον τύπο, τον κινηματογράφο και τις ελεύθερες επαγγελματικές δραστηριότητες. Ο ιστορικός Ρόμπερτ Πάξτον, στη θεμελιώδη μελέτη του Vichy France, Old Guard and New Order, 1972, απέδειξε ότι ο αντισημιτισμός του Vichy δεν ήταν εξωτερική επιβολή, αλλά έκφραση προϋπαρχουσών γαλλικών ιδεολογικών ρευμάτων που κατέστη δυνατόν να ανέλθουν στην εξουσία λόγω στρατιωτικής ήττας και κατάρρευσης της δημοκρατίας. Τον Ιούλιο του 1942, η γαλλική αστυνομία οργάνωσε και εκτέλεσε τη μεγάλη ράφλε του Vélodrome d'Hiver, τη σύλληψη 13.152 Παρισινών Εβραίων, εκ των οποίων 4.051 ήταν παιδιά, συγκεντρωμένων για ημέρες υπό απάνθρωπες συνθήκες στο κλειστό στάδιο Βέλντε-Χίβ πριν την απέλασή τους στο Auschwitz. Οι γερμανικές αρχές είχαν αρχικά ζητήσει μόνο τη σύλληψη ενήλικων Εβραίων. Ο Ρενέ Μπουσκέρ, γενικός γραμματέας της αστυνομίας του Vichy, πρότεινε την ένταξη των παιδιών για να διευκολυνθεί η συνοχή στις οικογενειακές απελάσεις. Αυτή η απόφαση ήταν γαλλική. Ο Μπουσκέτ επιβίωσε από τον πόλεμο, δικάστηκε και καταδικάστηκε συμβολικά το 1949, αποκαταστάθηκε για δεκαετίες στους κύκλους του Γαλλικού Σοσιαλιστικού Κόμματος
Ήταν προσωπικός φίλος του Φρανσουά Μιτεράν και τελικά δολοφονήθηκε το 1993 από έναν ψυχικά διαταραγμένο, ενώ ήταν έτοιμος να δικαστεί ξανά για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, στερώντας τη Γαλλία από μια δίκη που θα μπορούσε να θεωρηθεί το δικό της, Νιρεμβέργη. Στις κάτω χώρες, η Ολλανδική διοικητική μηχανή συνεργάστηκε στον εντοπισμό και την απέλαση των Ολλανδών Εβραίων με μια αποτελεσματικότητα που οι ίδιοι οι Γερμανοί επένεσαν στις εσωτερικές τους αναφορές. Από τους περίπου 140.000 Εβραίους που ζούσαν στις κάτω χώρες το 1940, περίπου 107.000 ντεπορτήθηκαν και δολοφονήθηκαν. Το υψηλότερο ποσοστό θνησιμότητας στη Δυτική Ευρώπη, υψηλότερο από αυτό της Γαλλίας και του Βελγίου. Ο ιστορικός Πιμ Γκριφιόεν και ο κοινωνιολόγος Ρον Ζέλερ εξήγησαν αυτή τη διαφορά μέσω δομικών παραγόντων. Οι κάτω χώρες είχαν ένα εξαιρετικά λεπτομερές διοικητικό σύστημα καταγραφής που διευκόλυνε τον φυλετικό εντοπισμό, γεωγραφία επίπεδη χωρίς ορεινές περιοχές για κρυψώνες και μια τοπική διοίκηση που συνέχιζε να λειτουργεί υπό τις οδηγίες των Γερμανών, χωρίς την θεσμική αντίσταση που παρατηρήθηκε σε άλλες χώρες. Ο επικεφαλής της γερμανικής πολιτικής διοίκησης στις κάτω χώρες, Άρθουρ Σέις Ινκουάρτ, ο ίδιος Αυστριακός που είχε ανοίξει την πόρτα του Άνσλους, βρήκε στην Ολλανδική γραφειοκρατία ένα πιο αποτελεσματικό εργαλείο από ό,τι είχε προβλέψει. Στη Ρουμανία η κατάσταση είχε τα δικά της χαρακτηριστικά. Το λεγεωνάριο κίνημα, γνωστό ως Σιδηρά Φρουρά, ιδρύθηκε το 1923 από τον Κορνέλιου Ζελέα Κοντρεάνου και συνδύαζε τον ορθόδοξο εθνικισμό με βίαιο μυστικισμό και αντισημιτισμό που δεν χρειαζόταν γερμανικά πρότυπα διότι είχε τις δικές του ρίζες. Τον Ιανουάριο του 1941, κατά την αποτυχημένη λεγεωνάριο πραξικοπηματική απόπειρα εναντίον του στρατάρχη Ιών Αντωνέσκου, οι λεγεωνάριοι εκτέλεσαν στο Βουκουρέστι μία από τις πιο άγριες πογκρόμ της περίοδου. Περίπου 125 Εβραίοι σκοτώθηκαν, πολλοί από αυτούς στο δημοτικό σφαγείο, όπου τα σώματα κρεμάστηκαν σε γάντζους χασάπι και σημάνθηκαν με σφραγίδες που έλεγαν «κατάλληλο για κατανάλωση». Τον Οκτώβριο του 1941, ρουμανικά στρατεύματα υπό την άμεση εντολή του Αντωνέσκου δολοφόνησαν μεταξύ 25.000 και 34.000 Εβραίων στην Οδυσσό σε 4 ημέρες, χωρίς άμεση γερμανική συμμετοχή. Ο Αντωνέσκου δεν περίμενε οδηγίες από το Βερολίνο. Είχε το δικό του σχέδιο εθνοκάθαρσης στη Βεσαραβία και τη Μεσοδνηστρία, τις περιοχές που η Ρουμανία είχε χάσει από τη Σοβιετική Ένωση το 1940 και ανακατέλαβε με την εισβολή του 1941. Σε αυτές τις περιοχές, μεταξύ 1941 και 1944, οι ρουμανικές αρχές δολοφόνησαν ή άφησαν να πεθάνουν από πείνα και ψύχος μεταξύ 250.000 και 300.000 Εβραίους, αριθμός που καθιστά τη Ρουμανία το δεύτερο κράτος υπεύθυνο για τον μεγαλύτερο αριθμό θανάτων Εβραίων μετά την ναζιστική Γερμανία. Στην Ουγγαρία, ο Ρέγκεντ Μικλός Χόρθι διατήρησε μια αμφίσιμη θέση που για χρόνια προστάτευε τους Ούγγρους Εβραίους από την απέλαση, ενώ ταυτόχρονα τους υπέβαλε σε αυστηρή διακριτική νομοθεσία και χρησιμοποίησε δεκάδες χιλιάδες Εβραίους άνδρες σε τάγματα καταναγκαστικής εργασίας στο Ανατολικό Μέτωπο, όπου ο ρυθμός θνησιμότητας ήταν εξαιρετικά υψηλός λόγω του κρύου, της πείνας και της κακομεταχείρισης. Αυτή η αμφισημία έληξε στις 19 Μαρτίου 1944 με τη γερμανική κατοχή της Ουγγαρίας. Στις 12 εβδομάδες που ακολούθησαν, μεταξύ Μαΐου και Ιουλίου 1944, περισσότερα από 437.000 Ούγγροι Εβραίοι ντεπορτήθηκαν στο Auschwitz-Birkenau σε μια επιχείρηση συντονισμένη από τον Άντολφ Άιχμαν, που χρησιμοποίησε τον Ουγγρικό σιδηρόδρομο ως κύριο μέσο. Ο διευθυντής των Ουγγρικών κρατικών σιδηροδρόμων, Γιάννος Μπομ, διαπραγματεύτηκε με τον Άιχμαν τις τιμές. 4 φένινγκ ανά χιλιόμετρο ανά ενήλικο επιβάτη και το μισό για τα παιδιά κάτω των 10 ετών. Τα τρένα ήταν τρίτης θέσης. Κάθε βαγόνι εμπορευμάτων μετέφερε μεταξύ 70 και 100 άτομα. Η ταχύτητα αυτών των ντεπορτήσεων, πάνω από 12.000 άτομα ημερησίως στις πιο έντονες περιόδους,
Ήταν δυνατή επειδή η τοπική ουγγρική γραφειοκρατία συνεργάστηκε ενεργά στον εντοπισμό, τη συγκέντρωση και τη μεταφορά των ντεπορτήσεων. Ήταν ακριβώς στο πλαίσιο των ουγγρικών ντεπορτήσεων του 1944 που συνέβη ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα επεισόδια στην ιστορία του ολοκαυτώματος, το λεγόμενο τρένο Κάστνερ. Ο Ρούντολφ Κάστνερ, ηγετικός τέλεχος του σιωνιστικού κινήματος στη Βουδαπέστη, διαπραγματεύτηκε απευθείας με τον Άιχμαν την απελευθέρωση 1684 Ούγγρων Εβραίων, επιλεγμένων εν μέρη λόγω δεσμών με την σιωνιστική κοινότητα και εν μέρη λόγω οικονομικής δυνατότητας, σε αντάλλαγμα για χρήματα, περιουσιακά στοιχεία και την υπόσχεση να μην σαμποτάρουν τις ντεπορτήσεις. Το τρένο έφτασε στην Ελβετία τον Δεκέμβριο του 1944. Η συζήτηση για το αν ο Κάστνερ έσωσε τους λίγους που μπορούσε ή συνεργάστηκε με τους Γερμανούς για να σώσει τη θέση του έχει διχάσει ιστορικούς και επιζώντες για δεκαετίες. Ο Κάστνερ δολοφονήθηκε στο Τελ Αβίβ το 1957. Το μίσος που δεν είχε όρια προς την τελική λύση. Μέχρι το 1939 το ναζιστικό καθεστώς είχε πετύχει αυτό που είχε υποσχεθεί στο πρόγραμμα του 1920. Οι Εβραίοι είχαν εκδιωχθεί από την οικονομική, πολιτική, πολιτιστική και κοινωνική ζωή της Γερμανίας. Περίπου η μισή από τους 500.000 Εβραίους που ζούσαν στη Γερμανία το 1933 είχαν μεταναστεύσει. Πολλοί είχαν μεταβεί στη Γαλλία, τις κάτω χώρες, το Βέλγιο και την Πολωνία, χώρες που ο πόλεμος θα έφτανε το 1940 και το 1941. Ο πόλεμος άλλαξε τις παραμέτρους. Με την εισβολή στην Πολωνία τον Σεπτέμβριο του 1939, η Γερμανία ενσωμάτωσε περίπου 3 εκατομμύρια Πολωνούς Εβραίους στη σφαίρα κυριαρχίας της. Με την εισβολή στη Σοβιετική Ένωση τον Ιούνιο του 1941, ενσωμάτωσε ακόμη περισσότερα εκατομμύρια. Οι πολιτικές αποκλεισμού και γκέτο που είχαν λειτουργήσει για τη διαχείριση μισού εκατομμυρίου ανθρώπων αποδείχθηκαν αδύνατες να επεκταθούν σε αυτήν την κλίμακα. Οι Einsatzgruppen, κινητές μονάδες εξόντωσης των SS, ακολούθησαν τον γερμανικό στρατό στην προέλασή του στη Σοβιετική Ένωση και ξεκίνησαν τη μαζική εκτέλεση των εβραϊκών κοινοτήτων. Στις 29 έως 30 Σεπτεμβρίου 1941, στη χαράδρα Μπάμπι Γιάρ, στα περίχωρα του Κιέβου, η Sonderkommando 4 Τάρατα της Einsatzgruppe C, υπό τη διοίκηση του SS Standartenführer Paul Blobel, εκτέλεσε 33.771 Εβραίους σε 2 ημέρες. Ήταν η μεγαλύτερη ατομική σφαγή του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου σε ένα μόνο μέρος και χρόνο. Τα σώματα ρίχτηκαν στη χαράδρα. Το έδαφος κινήθηκε για ημέρες. Στις 20 Ιανουαρίου 1942, σε μια βίλα στις όχθες της λίμνης Βάνσεϊ, στα περίχωρα του Βερολίνου, 15 ανώτατοι αξιωματούχοι του ναζιστικού καθεστώτος συναντήθηκαν για λίγο περισσότερο από 90 λεπτά για να συντονίσουν την εφαρμογή αυτού που ονόμασαν Endlösung der Judenfrage, τελική λύση του εβραϊκού ζητήματος. Το πρωτόκολλο αυτής της συνάντησης, συνταγμένο από τον Άντολφ Άιχμαν, SS Obersturmbannführer και επικεφαλής του τμήματος 4B4 της Γκεστάπο, υπεύθυνο για τα εβραϊκά θέματα, ανακαλύφθηκε το 1947. Η γραφειοκρατική του ψυχρότητα παραμένει ένα από τα πιο ανησυχητικά έγγραφα στην ιστορία. Στο Βάνσι δεν εφευρέθηκε τίποτα. Οι σφαγές ήδη συνέβαιναν. Αυτό που έγινε ήταν να συντονιστεί η γραφειοκρατία, να κατανεμηθούν οι ευθύνες μεταξύ των Υπουργείων, να καθοριστεί ότι οι Εβραίοι από κάθε κατεχόμενη χώρα θα μεταφέρονταν ανατολικά. Η ανίκανη προσεργασία θα εξοντώνονταν αμέσως. Η ικανή προσεργασία θα εξοντώνονταν μετά από εξάντληση μέσω καταναγκαστικής εργασίας. Η γλώσσα του πρωτοκόλλου Βάνσι είναι εφημιστική σε όλο το έγγραφο. Οι δολοφονίες είναι ειδικές θεραπείες, η θαλάμη αερίων τεχνικές εγκαταστάσεις, η εξόντωση εκένωση προς τα ανατολικά. Αλλά πίσω από αυτήν την αποστηρωμένη γλώσσα πραγματοποιήθηκε μια επιχείρηση που, σύμφωνα με τους πιο αποδεκτούς ιστορικούς υπολογισμούς, σκότωσε 6 εκατομμύρια Εβραίους
μεταξύ 1941 και 1945, περίπου το 1 τρίτο όλων των Εβραίων του κόσμου εκείνη την εποχή.